Δεν ξέρω τώρα, είχα μιλήσει και μια άλλη φορά, δεν ξέρω τώρα, ορισμένοι μπορεί να ήρθαν απλώς να ακούσουν ένα κήρυγμα. Δεν είμαι μαθημένος σε κηρύγματα. Εκείνο που με ενδιαφέρει είναι περισσότερο να τονίσω κάποια πράγματα που δεν είναι σαν αυτά που συνήθως έχουμε μάθει να τα θεωρούμε σαν δεδομένα μέσα στον χώρο της Εκκλησίας. Δηλαδή, να αρχίσω από κάτι που θεωρείται δεδομένο, που όλοι το θεωρούν ότι είναι έτσι, και ίσως αυτό που θα πω τώρα να φανεί πολύ ανατρεπτικό, αλλά δεν είναι αυτό. Λοιπόν, γενικά, ο χριστιανισμός θεωρείται μια από τις θρησκείες, έτσι δεν είναι? Μια από τις διάφορες θρησκείες που υπάρχουν στον κόσμο. Η σωστή θρησκεία. Έτσι. Και αποτελεί σαν θρησκεία ένα μέρος της ζωής μας, σημαντικό, μη σημαντικό, δεν έχει σημασία, ένα μέρος της ζωής μας. Αλλά είναι ο χριστιανισμός μια από τις θρησκείες? Εάν δούμε την Καινή Διαθήκη, δηλαδή τα Ευαγγέλια, τις επιστολές των Αποστόλων και τα άλλα κείμενα των Αποστόλων, θα δούμε ότι μόνο σε ένα σημείο αναφέρεται η λέξη θρησκεία, στην επιστολή του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου. Εκεί λέει, εάν κάποιος νομίζει ότι είναι θρήσκος, να το διαβάσω όπως είναι το κείμενο, ή της δοκεί θρήσκος είναι μη χαλιναγωγών γλώσσαν εαυτού, αλλά πατών καρδίαν εαυτού, τούτου μάταιος η θρησκεία. Θρησκεία καθαρά και αμίαντος παρά το Θεό και πατρί αύτιεστην επισκέπτεστε ορφανούς και χήρας εν τη θλίψη αυτών, άσπυλων εαυτών τηρήν από του κόσμου. Αν κανείς νομίζει ότι είναι θρήσκος, αλλά δεν χαλιναγωγεί τη γλώσσα του, η γλώσσα του λέει κακίες, και απατάει την καρδία του, εξαπατάει τον ίδιο τον εαυτό του, αυτουνού η θρησκεία είναι μάταια. Θρησκεία καθαρή και αμίαντος, αμόλυντη, για τον Θεό και Πατέρα, είναι αυτή, να επισκέπτεστε ορφανά και χήρες μέσα στον πόνο τους, στη θλίψη τους, και να τηρείτε τον εαυτό σας άσπυλο, αμόλυντο από τον κόσμο. Λοιπόν, μόνο σε αυτό το σημείο υπάρχει η λέξη θρησκεία και θρήσκος. Σε όλα τα άλλα, και προσέξτε τι λέει, δεν λέει η θρησκεία είναι να πηγαίνεις στην εκκλησία, να κάνεις αυτό, να κάνεις εκείνο και τέτοιο. Λέει κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Λέει δύο πράγματα. Το ένα, να βοηθάς αυτούς που έχουν ανάγκη, δηλαδή ορφανά και χήρες που λέει στη θλίψη τους, έτσι, εφόσον έχουν ανάγκη, όχι να πηγαίνει κανείς να κάνει επισκέψεις από κοσμική κοινωνική υποχρέωση, και να έχετε τον εαυτό σας άσπυλο από τον κόσμο. Αλλά από εκεί και πέρα, μόνο εδώ είδαμε, αναφέρεται η λέξη θρησκεία, και μάλιστα όχι με την έννοια που ξέρουμε, έτσι. Όχι με την έννοια αυτή που ξέρουμε, δηλαδή του ευλαβούς, του ανθρώπου που προσεύχεται και κάνει, αλλά κάτι διαφορετικό λέει εδώ για τη θρησκεία. Εκείνος που βοηθάει εκείνους που πονάνε, έτσι, και κρατάει και τον εαυτό του αμόλυντο από τον κόσμο. Γενικά όμως μέσα στην Καινή Διαθήκη, δηλαδή Ευαγγέλια και λοιπά, όλα τα κείμενα αυτά, τα Άγια που έγραψαν οι Απόστολοι του Χριστού, πουθενά δεν αναφέρεται αλλού η λέξη θρησκεία. Ο χριστιανισμός δεν αναφέρεται σαν μια θρησκεία, αλλά σαν κάτι άλλο. Αναφέρεται σαν βασιλεία του Θεού. Η βασιλεία του Θεού εντός ημώνεστην, αναφέρεται σαν εκκλησία, και εκκλησία είναι η συνένωση των ανθρώπων. Κάτι διαφορετικό είναι. Στην πραγματικότητα, ο χριστιανισμός δεν είναι μια από τις θρησκείες του κόσμου. Είναι
ανατροπή όλων των θρησκειών. Είναι κάτι αντίθετο προς τις διάφορες θρησκείες του κόσμου. Δηλαδή, σε όλες τις θρησκείες του κόσμου ένα βασικό στοιχείο είναι ότι οι άνθρωποι προσφέρουν θυσίες στον Θεό ή στους θεούς, αναλόγως αν έχουν θρησκείες με πολλούς θεούς, προσφέρουν θυσίες στους θεούς για να τους εξευμενήσουν και να τους συμφιλιώσουν μαζί τους. Οι αρχαίοι Έλληνες προσφέραν θυσίες στους θεούς του Ολύμπου, γιατί? Για να τους καλοπιάσουν. Τώρα θα μου πείτε, πολλοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί προσφέρουν στον Θεό, στους Αγίους, για να τους καλοπιάσουν. Αυτό είναι θρησκεία. Αλλά ο χριστιανισμός αυτό είναι? Όχι, είναι κάτι πολύ πολύ διαφορετικό. Μέσα στον χριστιανισμό έχουμε ακριβώς το αντίθετο από αυτό που γίνεται στις διάφορες θρησκείες του κόσμου. Ενώ στις διάφορες θρησκείες βλέπουμε οι άνθρωποι προσφέρουν θυσίες στον Θεό, μέσα στον χριστιανισμό έχουμε τελείως το αντίθετο. Ο Θεός προσφέρει θυσία τον Υιό Του στους ανθρώπους και τους καλεί να συμφιλιωθούν με Αυτόν. Δηλαδή δεν παρακαλούν οι άνθρωποι τον Θεό, ο Θεός παρακαλεί τους ανθρώπους, ελάτε συμφιλιωθείτε με μένα. Το καταλάβατε αυτό το πράγμα? Όχι, Αυτό που γίνεται μέσα στο χριστιανισμό, αυτό που ζούμε στον χριστιανισμό, ότι ο Θεός δηλαδή δίνει τον Υιό Του θυσία. Για ποιον λόγο? Για να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι ο Θεός τους αγαπάει. Ο Θεός μας αγαπάει σε τέτοιο σημείο που δίνει τον Υιό Του θυσία, τον θυσιάζει τον Υιό Του, καταλαβαίνετε, θυσιάζεται πάνω στο Σταυρό, να μας αποδείξει την αγάπη Του και έτσι εμείς πια να συμφιλιωθούμε με τον Θεό, να πάψουμε να είμαστε εχθροί του Θεού. Το καταλάβατε αυτό? Είναι τελείως το αντίθετο από ό,τι κάνουν οι διάφορες θρησκείες. Στις διάφορες θρησκείες προσφέρουν θυσίες στον Θεό, αν πιστεύουν σε ένα Θεό, ή στους θεούς, αν πιστεύουν σε πολλούς, για να δείξουν τι καλοί είναι και να επιτύχουν τέλος πάντων να τον καλοπιάσουν και να επιτύχουν εκείνο που του ζητάνε. Στον χριστιανισμό είναι τελείως το αντίθετο. Ο Θεός ο ίδιος προσφέρει θυσία στους ανθρώπους, τον Υιό Του μάλιστα, όχι τίποτα άλλο, τον Υιό. Έτσι, για να αποδείξει την αγάπη και να καλέσει τους ανθρώπους να συμφιλιωθούν με Αυτόν. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και στέλνει τους απεσταλμένους Του, τους Αποστόλους, να το φέρουν αυτό το μήνυμα παντού και να παρακαλούν τους ανθρώπους να συμφιλιωθούν με τον Θεό. Έτσι, όπως το λέει ο Άγιος Παύλος, υπερ Χριστού ουν πρεσβεύομεν ως του Θεού παρακαλούντος δεημών, δεόμεθα υπερ Χριστού καταλάγεται το Θεό. Ερχόμαστε σαν πρεσβευτές εξ ονόματος του Χριστού, σαν να παρακαλεί ο Θεός παρακαλεί διαμέσου ημών. Δεόμεθα υπερ Χριστού. Δεόμεθα, σας παρακαλούμε για τον Χριστό. Συμφιλιωθείτε με τον Θεό. Δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα γίνεται κατανοητό. Δεν ξέρω. Αλλά ο χριστιανισμός είναι κάτι τελείως διαφορετικό από όλες τις θρησκείες του κόσμου. Τελείως διαφορετικό. Δεν είναι μια από τις θρησκείες. Δεν είναι μια θρησκεία ο χριστιανισμός. Είναι κάτι ανατροπή όλων. Κάτι τελείως δυναμικό. Στην πραγματικότητα είναι μια επανάσταση, μια ριζική, ριζοσπαστική επανάσταση, η οποία μάλιστα δεν τελειώνει ποτέ αυτή η επανάσταση. Στο χριστιανισμό δεν υπάρχει θα κάνουμε κάτι και από εκεί και πέρα τελειώσαμε. Οι στόχοι του χριστιανισμού είναι τόσο μεγάλοι που δεν τους φτάνουμε ποτέ. Μη πει κανείς ότι έγινε χριστιανός, ότι είναι εντάξει, ότι έγινε σωστός άνθρωπος. Η μεγαλύτερη πλάνη που υπάρχει στον κόσμο είναι να νομίζει κανείς ότι είναι σωστός. Έτσι, και αυτό το παθαίνουν οι θρήσκοι άνθρωποι. Νομίζουν ότι είναι εντάξει, εγώ πάω στην εκκλησία, εγώ κάνω αυτό, εγώ κάνω εκείνο, έτσι λέει ο θρήσκος άνθρωπος, έτσι. Και νομίζει ο θρήσκος άνθρωπος ότι είναι εντάξει. Είχα κάποιον θείο παλαιομερολογίτη που μου είχε πει: τα μισά από τα δικά μου να κάνεις, προσέξτε το αυτό, στην κορυφή του παραδείσου θα βρεθείς. Έτσι είχε πει αυτός ο θείος μου ο παλαιομερολογίτης, που νόμιζε πια ότι είναι τέλειος.
Εγώ σκέφτηκα όταν μου το είπε αυτό, ότι αφού αυτός κάνει, αφού με τα μισά πόσα κάνει, φτάνει κανείς στην κορυφή του παραδείσου, σκεφτείτε δηλαδή αλαζονία, τότε τι γίνεται αυτός που κάνει διπλάσια από όσα χρειάζονται? Θα περνάει την κορυφή και θα βρίσκεται από την άλλη μεριά έξω από τον παράδεισο. Έτσι δεν είναι? Σκεφτείτε δηλαδή. Ναι, η ηλίθια αλαζονία του θρήσκου ανθρώπου. Γιατί αυτό είναι ο θρήσκος. Ο θρήσκος είναι αυτός που νομίζει ότι τον Θεό τον έχει στην τσέπη του. Ότι είναι τόσο εντάξει πια που... Έτσι. Και τι κάνει ο θρήσκος? Κάνει αυτός ο θείος μου, δηλαδή να τον πρωί, μεσημέρι, βράδυ και τέτοια, μεσάνυχτα, συνέχεια τις ακολουθίες να κάνει το ένα το άλλο, και νόμιζε πια με αυτά, τηρούσε τις νηστείες το ένα το άλλο, και έτσι με όλα αυτά νόμιζε πια ότι τον είχε πιάσει τον παράδεισο. Έτσι. Νόμιζε ότι με αυτά τα έργα που έκανε ήταν τέλειος. Δεν ήταν τέλειος, ήταν ο καημένος ένα πράγμα. Αχ, αντιθέτως βέβαια, επειδή είπα παλαιομερολογίτης, θυμάμαι μια θεία μου και εκείνη στο παλιό ημερολόγιο, εκείνη η καημένη ήταν το αντίθετο, πολύ απλή, πολύ ταπεινή. Και μια φορά είχα ακούσει από εκείνην κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ και δεν θα το ξεχάσω, και αυτό όπως δεν ξεχνάω και το άλλο. Λοιπόν, κάποιος ήταν ασκητής, πολύ ασκητής, πάρα πολύ ασκητής, και έτρωγε μόνο χόρτα. Και κάποτε είπε στον Θεό, επειδή περίμενε ότι βέβαια με αυτό που κάνει ο παράδεισος είναι δικός του, και είπε στον Θεό, για δείξε μου Θεέ που θα είμαι μετά θάνατον. Και το βράδυ είδε στον ύπνο του ένα λιβάδι, και εκεί ήταν ένας γάιδαρος που έτρωγε χόρτα. Δηλαδή η απάντηση ήταν, τι παραπάνω κάνεις από έναν γάιδαρο και εκείνος τρώει χόρτα, Καταλάβατε? Αυτά για εκείνους που νομίζουν ότι είναι τέλειοι και ότι επειδή κάνουν το ένα και το άλλο έχουν τον παράδεισο πια δοσμένο, έτσι, έχουν εξασφαλίσει. Έτσι και λένε, δόξα τω Θεώ, θυμάμαι κάποιον άλλον, δεν ήταν παλαιομερολογίτης αυτό, επράξαμε το καθήκον ημών εις το ακέραιον. Όποιος πιστεύει ότι κάνει το καθήκον του εις το ακέραιο, βρίσκεται σε τρομερή πλάνη. Αλλά τέλος πάντων, για να τα αφήσουμε αυτά και να συνεχίσουμε. Ναι, είπα κάτι, ότι ο χριστιανισμός στην πραγματικότητα ήταν μια επανάσταση που δεν τελειώνει ποτέ. Μέσα στην ιστορία των ανθρώπων έχουμε πολλές επαναστάσεις, δεν έχουμε? Το 1789 έγινε η Γαλλική Επανάσταση. Το 1917 έγινε η Οκτωβριανή Επανάσταση στη Ρωσία, και επεκράτησε το γνωστό αθεϊστικό καθεστώς στη Ρωσία. Λοιπόν, τι έγινε μετά από αυτές τις επαναστάσεις? Τι έγινε? Και στις δύο περιπτώσεις υπήρχαν τύρανοι. Τύρανοι που τυραννούσαν το λαό. Κάνανε επανάσταση, διώξαν τους τυράννους, τους σκοτώσαν, τους αποκεφαλίσαν. Στη Γαλλική Επανάσταση αποκεφάλισαν και τη Μαρία Αντουανέτα, την ξέρετε? Που είπανε, δεν έχουν ψωμί, έτσι, ας φάνε παντεσπάνι. Ναι, λοιπόν στο τέλος την αποκεφάλισαν και τη Μαρία Παντεσπάνη θα έλεγα. Παντεσπάν τι θα πει, το ξέρετε? Τι θα πει? Ακριβώς, ναι. Ψωμί της Ισπανίας, Παντεσπάν. Ωραία. Λοιπόν, αγαπούσε πολύ τα ισπανικά η Μαρία Αντουανέτα, αλλά μιλούσε γαλλικά. Λοιπόν, στην Οκτωβριανή Επανάσταση τι έγινε? Ρίξαν τον Τσάρο, και όλους τους άλλους που ήταν μαζί με τον Τσάρο. Λοιπόν, τους ρίξαν αυτούς και τι έγινε? Και στην πρώτη και στη δεύτερη περίπτωση, αυτοί που κάναν την Επανάσταση και ρίξαν τους τυράννους, εγκατέστησαν τη δική τους εξουσία και έγιναν οι νέοι τύραννοι. Ρίξανε τυράννους, αυτά γίνονται στις ανθρώπινες επαναστάσεις. Ρίχνουν έναν τύραννο και γίνονται αυτοί τύραννοι. Αυτά τα βλέπουμε τώρα. Δείτε τις μουσουλμανικές χώρες. Κάνανε επαναστάσεις και ρίξανε τους δικτάτορες. Στην Συρία δεν μπόρεσαν. Αλλά όπου ρίξανε τους δικτάτορες, αυτοί που ανέλαβαν την εξουσία εγκατέστησαν μια φοβερή τυραννία
ακραίου μουσουλμανισμού, έτσι. Το ίδιο έγινε με τον Σάχη της Περσίας πριν από πολλές δεκαετίες και εγκαταστάθηκε στην Περσία, έτσι, το καθεστώς αυτών των Αγιατολάδων κλπ. Βλέπετε, ρίχνουν έναν τύραννο οι επαναστάτες και μετά γίνονται αυτοί τύραννοι. Βέβαια έχουμε και μια εξαίρεση, την Ελληνική Επανάσταση. Στην Ελληνική Επανάσταση αυτοί που κάναν την Επανάσταση δεν πήραν αυτή την εξουσία. Την εξουσία την πήραν άλλοι και τους τυραννούσαν αυτούς που κάναν την Επανάσταση. Γι' αυτό η Ελληνική Επανάσταση, ναι, είναι κάτι που ξεχωρίζει από τις άλλες και θα έλεγα η μεγαλύτερη δόξα της Ελληνικής Επαναστάσεως είναι το κελί του Κολοκοτρώνη. Αυτό δείχνει ότι, τι να πω, ο Κολοκοτρώνης, ας πούμε ο κορυφαίος από τους επαναστάτες, καταδικάστηκε σε θάνατο, έτσι, αφού είχε τελειώσει η Επανάσταση. Βλέπετε, η αληθινή Επανάσταση δεν οδηγεί σε μεταμόρφωση των επαναστατών σε νέους τυράννους, έτσι. Στην Ελληνική Επανάσταση ένα σωρό από αυτούς που διακρίθηκαν για την Επανάσταση στο τέλος ήταν φτωχοί, ήταν περιφρονημένοι, έτσι. Αυτό δείχνει πόσο αγνή Επανάσταση ήταν η Επανάσταση του 1821. Σκεφτείτε, η Μπουμπουλίνα έδωσε όλα της τα χρήματα στον αγώνα και στο τέλος είχε μείνει τόσο φτωχή που δεν δέχονταν να συμπεθεριάσουν μαζί της και γι' αυτό τη σκοτώσανε. Έτσι. Λοιπόν, ο χριστιανισμός βέβαια, αυτός είναι μια επανάσταση που δεν σταματάει ποτέ. Η Ελληνική Επανάσταση σταμάτησε κάποτε και μετά άρχισαν να καταδιώκονται οι επαναστάτες. Ωραία. Αλλά η χριστιανική επανάσταση είναι κάτι ακόμη μεγαλύτερο. Είναι μια επανάσταση που γίνεται διαρκώς, δεν σταματάει ποτέ, γιατί η στόχη της δεν είναι απλώς να αλλάξει κάποια εξουσία. Είναι τόσο μακρινή, τόσο μεγάλη στόχη του χριστιανισμού που δεν φτάνονται ποτέ. Γι' αυτό αν κανείς πει γίναμε χριστιανοί ή σε μια χώρα επικράτησε ο χριστιανισμός, ας πούμε, τώρα είμαστε 2013, το 313 πριν από 1700 χρόνια δημοσιεύθηκε το διάταγμα των Μεδιολάνων, γι' αυτό και γίναν και πανηγυρικοί εορτασμοί φέτος για τα 1700 χρόνια. Στο διάταγμα των Μεδιολάνων ο χριστιανισμός ανακηρύχθηκε ελεύθερος, όχι επίσημη θρησκεία, αλλά ελεύθερος μαζί με τις άλλες θρησκείες της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, και τι έγινε, τελείωσε, ο χριστιανισμός δηλαδή θριάμβευσε και τέρμα, νίκησε και έληξε? Όχι, γιατί οι Άγιοι εξακολούθησαν, οι αληθινοί χριστιανοί δηλαδή, μπορεί επίσημα ο χριστιανισμός να φαινόταν ότι νίκησε και έκανε, στην πραγματικότητα όμως οι αληθινοί χριστιανοί καταδιώκονταν και μέσα, αυτό είναι ένα άλλο ψέμα, ότι μέσα στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία ο χριστιανισμός είχε την εξουσία. Όχι, δεν είχε την εξουσία ο χριστιανισμός. Την εξουσία είχαν αυτοκράτορες που παριστάναν τους χριστιανούς και κάτι τέτοια, άρχοντες που παριστάναν τους χριστιανούς, όπως συμβαίνει σε όλες τις εποχές. Άμα βλέπετε κανένα πολιτικό της Εκκλησίας, να ξέρετε, πάει για ψήφους, δεν είναι χριστιανός, έτσι. Αηδία προξενούν οι πολιτικοί που πάνε στις εκκλησίες. Έτσι, αηδία είναι, γιατί τέτοια, τι να πει κανείς, τέτοια υποκρισία. Λοιπόν, τέλος πάντων. Επικράτησε ο χριστιανισμός, λένε και το ένα και το άλλο, αλλά γιατί τότε ο Μέγας Αθανάσιος καταδιωκόταν συνέχεια και κινδύνευε και 17 χρόνια συνολικά ήταν σε εξορίες? Γιατί απειλήσανε, πήγε ο αντιβασιλεύς ο Μόδεστος, τον Βασίλειο, τον Μέγα, και τον απείλησε ότι αν δεν υπογράψει την απόφαση του αυτοκράτορα, του Άλεντος, θα πάθει πολλά πράγματα. Μα δεν φοβάσαι την εξουσία, του είπε. Τι να φοβηθώ, τι θα μου κάνει? Έμεινε ξερός. Τόσο αγράμματος ήταν αυτός ο Μέγας Βασίλειος και δεν ήξερε πόση δύναμη έχει ο αυτοκράτορας? Μπορεί να σου πάρει την περιουσία, μπορεί να σε εξορίσει, μπορεί να σε βασανίσει και να σε θανατώσει ακόμα. Ο Μέγας Βασίλειος, τι περιουσία θα μου πάρει? Τη βιβλία έχω και τριμμένα ράσα. Θα με εξορίσει, όπου και να πάω του Θεού είναι η γη και οι κατοικούντες σαν αυτοί. Θα με βασανίσει έτσι που είμαι άρρωστος, σε λίγο θα πεθάνω. Και αν πεθάνω θα πάω μια ώρα νωρίτερα στο Χριστό. Αυτή ήταν η απάντηση του Μεγάλου Βασιλείου. Είναι επανάσταση αυτό ή δεν είναι?
Και μη μου πείτε ότι, πώς να πω, ο σημερινός ο θρήσκος άνθρωπος μοιάζει με το Μέγα Βασίλειο, έτσι, που θα πούμε μετά τι κάνει ο σημερινός ο θρήσκος άνθρωπος, έτσι, που είναι τόσο ηρωικός ώστε συνέχεια φοβάται ο σημερινός θρήσκος άνθρωπος. Λοιπόν, τι έγινε? Μήπως ο Γρηγόριος ο θεολόγος υποτασσόταν στην εξουσία, ο οποίος μάλιστα αυτός μας άφησε και αυτό το περιστατικό για τον Μέγα Βασίλειο, αυτός το κατέγραψε στον επικείδιο που έγραψε για τον Μέγα Βασίλειο. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, τον ξέρουμε τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο, Το αποτέλεσμα ποιο ήταν δηλαδή, που ήταν στην πρωτεύουσα της χριστιανικής αυτοκρατορίας με χριστιανούς αυτοκράτορες και τέτοια κλπ. Τελικά οι χριστιανοί αυτοκράτορες δεν ήταν καθόλου χριστιανοί, ειδικά η αυτοκράτηρα. Το αποτέλεσμα είναι, τα έβαλε και με εκείνη, τα έβαλε και με επισκόπους που ήταν, μη φανταστούμε ότι την εποχή εκείνη που ήταν ο χρυσούς αιών της Εκκλησίας, την εποχή των τριών ιεραρχών, οι αρχιερείς ήταν διαμάντια. Όχι, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει «Ουδέν δέδικα ως τους επισκόπους, πλην ενίων». Τίποτα δεν φοβήθηκα όσο τους αρχιερείς, εκτός από λίγους. Καταλαβαίνετε? Αυτά ας τα ακούνε οι θρήσκοι που τα έχουν πια, ότι άμα ακουμπήσουν κάποιον αρχιερέα θα πάρουν ευλογία ή κάποιον ιερέα και τέτοια. Να καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι πώς να το πω, μπορεί ένας να είναι σε ύψιστα αξιώματα και να μην είναι χριστιανός. Έτσι, λοιπόν, και μετά συνέχεια δηλαδή έχουμε οι αληθινοί χριστιανοί, οι Άγιοι δηλαδή, οι Άγιοι αυτοί που πραγματικά εκπροσωπούν τον χριστιανισμό, που πραγματικά ζήσαν τον χριστιανισμό, αυτοί ήταν πάντοτε υποδιωγμό. Τι νομίζουμε? Νομίζουμε πια ότι όλοι τρέχαν και τους προσκυνούσανε? Διωγμούς συναντούσανε, έτσι. Διότι αυτοί πάντοτε αντιμετωπίζονταν σαν επικίνδυνοι, σαν επαναστάτες. Διότι δεν ήτανε όπως οι υπόλοιποι άνθρωποι, έτσι. Διαρκής επανάσταση. Ωραία. Εξάλλου, το είχε πει ο Χριστός για τους αληθινούς χριστιανούς, το είπε πρώτα στους Αποστόλους του, «Ή ο κόσμος ημάς μισεί, γινώσκεται ότι εμέ πρώτον με μίσηκε». Εάν σας μισεί ο κόσμος, να ξέρετε ότι πρώτα εμένα με μίσησαν, έτσι. Εντάξει. Δηλαδή δεν υποσχέθηκε ο Χριστός ότι αν είστε καλοί χριστιανοί όλα θα σας πάνε καλά, θα αποκτήσετε χρήματα, θα καλοπερνάτε και τέτοια. Δεν είπε τέτοια πράγματα. Έτσι, οι θρήσκοι τι περιμένουν? Πάνε στην εκκλησία, ανάβουν ένα κεράκι για να πάνε καλά οι δουλειές τους, για το ένα για το άλλο. Όλο υλικά πράγματα ζητούν στις εκκλησίες οι θρήσκοι άνθρωποι. Τι με έπιασε με τους θρήσκους, Μανία που με έπιασε. Τι να κάνω ρε παιδιά, τι να κάνω, αφού αυτή η θρησκευτικότητα, αυτό που επικρατεί μέσα στο χώρο των ανθρώπων της Εκκλησίας, πια δεν έχει σχέση με τον Χριστό. Τι να πω, είναι αντίθετο από τον Χριστό. Ό,τι είπε ο Χριστός, οι θρήσκοι κάνουν τα αντίθετα, έτσι δεν είναι? Είπε ο Χριστός, όταν νηστεύετε να μην το μαθαίνουν οι άλλοι. Οι θρήσκοι τι κάνουνε? Αρχίζουν παντού να φωνάζουν ότι νηστεύουνε. Όταν η ελεημοσύνη μην την κάνετε φανερά. Οι θρήσκοι αμέσως πάνε εκεί να δείξουν, να κάνουν ότι κάνουν ελεημοσύνη. Όταν προσεύχεστε να κλείνεστε στο ταμείο, λέει, στην αποθήκη, στο πιο σκοτεινό μέρος να μην σας βλέπουν. Οι θρήσκοι συνέχεια να δείξουν πια, αν είναι δυνατόν και μέσα στους δρόμους, να προσεύχονται για να τους ζουν οι άλλοι. Καταλαβαίνετε, αυτά που καταδίκασε ο Χριστός δηλαδή, αυτά κάνουν οι θρήσκοι που νομίζουν ότι έτσι είναι τέλειοι έναντι του Χριστού. Αλλά η επανάσταση του Χριστού, του χριστιανισμού, είναι ακριβώς ότι όλα αυτά τα ανατρέπει, αυτά που θεωρούσαν ωραία και σωστά οι άλλοι, τα ανατρέπει. Και είναι χαρακτηριστικό ότι ο ίδιος ο Χριστός, ό,τι οι άνθρωποι περιφρονούσαν, εκείνος το τίμησε. Και ό,τι οι άνθρωποι τιμούσαν, εκείνος το περιφρόνησε. Το καταλαβαίνετε? Έρχεται ο βασιλεύς του Ισραήλ, που τον ψάχνανε και οι τρεις μάγοι. Λοιπόν, ο βασιλεύς του Ισραήλ δεν γεννήθηκε σε παλάτι, σε αχούρι γεννήθηκε. Έτσι. Από εκεί βγήκε και αυτό που λένε, σε στάβλο γεννήθηκες.
Έτσι. Λοιπόν, το καταλαβαίνετε. Δεν μεγάλωσε μέσα σε παλάτια. Έτσι. Δεν ήταν σε κανένα πλούσιο μέγαρο και τέτοιο. Ήταν στο σπίτι ενός φτωχού ξυλουργού. Και μετά βλέπουμε στη διδασκαλία του, λέει, δείτε μέσα στα έθνη πόσο οι άρχοντες, οι εξουσιαστές κυριεύουν σε αυτούς. Σε εσάς δεν θα είναι έτσι. Αν θέλει κανείς να είναι πρώτος, θα είναι τελευταίος από όλους. Όποιος θέλει να είναι πρώτος, έστω πάντων έσχατος. Και ο ηγούμενος όσο διακονών. Και αυτός που κυβερνάει, έτσι, ο ηγούμενος, ο αρχηγός να είναι σαν διάκονος, σαν υπηρέτης. Διάκονος τι θα πει? Ναι, υπηρέτης και βγαίνει από την κόνη, διάκονεος, μέσα στη σκόνη, αυτό θα πει διάκονος, κόνης. Έτσι, σκονισμένος, γιατί όχι απλώς υπηρέτης σε ένα παλάτι, κάποιοι υπηρέτες που είναι με ωραίες στολές και τέτοια, όχι τέτοιο πράγμα, αλλά υπηρέτης που κάνει τις βρώμικες εργασίες. Λοιπόν, βλέπουμε μετά, δεν φόρεσε χρυσή κορώνα, στέφανον εξακανθών. Έτσι, δεν υψώθηκε, δεν ανέβηκε πάνω σε θρόνο, αλλά πάνω σε σταυρό, που ήταν ο πιο ατιμωτικός θάνατος τότε. Καταλαβαίνετε? Ό,τι οι άνθρωποι τιμούσανε, το περιφρόνησε ο ίδιος. Και ό,τι οι άνθρωποι περιφρονούσαν, το τίμησε. Βλέπετε, πήγαινε, τιμούσε τους αμαρτωλούς, τιμούσε τους πόρνες, τελώνες, τι άλλο, και τον εαυτό του τον ταύτισε με τους ανθρώπους του περιθεωρίου, αυτούς τους παραπεταμένους. Είπε, εκείνο, επίνασα και δεν μου δώσετε να φάω, δίψασα, δεν με δώσετε να πιω, και λοιπά, σε φυλακή μου δεν ήρθατε σε μένα, σε ασθενείς δεν με επισκεφτήκατε και τέτοια. Βλέπετε, ταυτίζει τον εαυτό του με εκείνους που πεινάν, που διψάν, που είναι σε φυλακές, που είναι άρρωστοι. Αυτούς που οι άλλοι, αυτοί οι βολεμένοι και οι τέτοιοι, τους περιφρονούν. Τον εαυτό του λέει, εφόσον επίησατε ενή των αδελφών μου τούτων των ελαχίστων, εμεί επίησατε. Αν το κάνατε σε ένα από αυτούς τους ελάχιστους αδελφούς μου, σε μένα το κάνατε. Οι θρήσκοι τι κάνουνε? Οι θρήσκοι θέλουν πάντα να κοιτάξουν, να γνωριστούν με ανθρώπους που έχουν εξουσία, έτσι, εξουσία και τέτοια. Έτσι δεν είναι? Αν είναι δυνατόν όλο να πάνε να γνωριστούν, γνωριμίες και τέτοιο. Λοιπόν, ο Χριστός τελείως τα αντίθετα. Τώρα, καλά, και τι μένει από όλα αυτά τα πράγματα? Δηλαδή, τι θα κάνουμε? Ωραία, ο χριστιανισμός δεν είναι όλα αυτά τα πράγματα. Τι είναι τέλος πάντων? Ωραία, δεν είναι θρησκεία, τότε γιατί βρισκόμαστε μέσα στον οίκο του Θεού αυτή τη στιγμή? Βρισκόμαστε στον οίκο του Θεού? Είμαστε στον οίκο του Θεού. Κοιτάξτε κάτι, και σε αυτό το πράγμα ο χριστιανισμός, προσέξτε πόσο διαφέρει από τις θρησκείες του κόσμου. Στις θρησκείες του κόσμου, του αρχαίου κόσμου και του νεωτέρου κόσμου, μάλλον του αρχαίου κόσμου κατά εξοχήν, χτίζανε ναούς για να κατοικεί μέσα ο Θεός ή οι θεοί τους. Έτσι. Δηλαδή ακόμη και στην θρησκεία του Ισραήλ, των Εβραίων, που ήταν μονοθεϊσμός, που πιστεύαν στον αληθινό Θεό. Και αυτοί νομίζαν ότι ο Θεός, ο μόνος ο αληθινός Θεός, κατοικεί μέσα στο ναό του Σολομώντος. Έτσι. Το ίδιο πιστεύανε οι αρχαίοι Έλληνες, χτίζαν στην Ολυμπία, ας πούμε, το ναό του Διός, πιστεύαν ότι εκεί μέσα κατοικούσε ο Δίας. Χτίζανε πάνω στην Ακρόπολη το ναό της Παρθένου Αθηνάς, πίστευαν ότι εκεί μέσα κατοικεί η Αθηνά. Και ξέρετε και το πιο σπουδαίο, ότι μέσα στους ναούς αυτούς δεν έμπαινε ο λαός. Ο λαός ήταν απ' έξω. Εκεί ήταν οίκος του Θεού. Ναός θα πει κατοικία, ναός του Θεού, κατοικία του Θεού ήτανε. Δεν έμπαιναν οι άνθρωποι μέσα στους ναούς αυτούς που ήτανε η κατοικία του Θεού, απ' έξω ήτανε. Απ' έξω προσφέραν τις θυσίες τους. Μέσα μπαίναν οι ιερείς. Βλέπετε στο ναό του Σολομώντος ήταν τα Άγια και τα Άγια των Αγίων. Στα Άγια μπαίναν οι ιερείς, στα Άγια των Αγίων μια φορά το χρόνο ο αρχιερεύς.
εκεί που ήταν και η κυβωτός της Διαθήκης με τις 10 εντολές και τέτοια. Και ήταν σκοτεινό εκείνο το μέρος, ούτε φως δεν έμπαινε. Αυτό βέβαια ήταν συμβολικό για να καταλάβουν, μην θεωρούν τον Θεό ότι είναι όπως και σήμερα οι θρήσκοι που τον Θεό τον φαντάζονται σαν έναν παππού με μακριά γένια, άσπρα γένια και τέτοια. Ο Θεός δεν είναι άνθρωπος, δεν είναι έτσι. Ο Χριστός έγινε άνθρωπος, ενώθηκε με την ανθρωπίνη φύση, αλλά ο Θεός Πατήρ όχι. Το να λέμε ότι ο Θεός Πατήρ είναι ένας παππούς με γένια, αυτό είναι τελείως ένας ανθρωπομορφισμός που μπορεί να χρειάζεται για τους απλοϊκούς ανθρώπους που δεν μπορούν να καταλάβουν, αλλά για έναν αληθινό χριστιανό αυτό είναι τερατώδες, να νομίζουμε ότι ο Θεός είναι σαν άνθρωπος, έτσι. Εντάξει, λοιπόν, και μάλιστα και κάποιες γιαγιάδες, δεν ξέρω από πού το πήραν αυτό το χαζό, λένε στα εγγονάκια τους, όταν βλέπουν κάποιον ιερέα, να ο Θεούλης. Αυτό είναι, τι να πω, σχεδόν βλασφημία είναι, έτσι. Το καταλαβαίνετε αυτό? Λοιπόν, τέλος πάντων, ας αφήσουμε και τις γιαγιάδες. Ναι. Λοιπόν, στον χριστιανισμό τι γίνεται τώρα? Λοιπόν, εμείς δεν είμαστε στον οίκο του Θεού. Λοιπόν, όταν η Σαμαρίτιδα ρώτησε τον Χριστό πού πρέπει να λατρεύουμε τον Θεό, στα Ιεροσόλυμα, στο ναό του Σολομώντος ή στο όρος Γαριζίν όπως κάνανε οι Σαμαρίτες, είπε τότε ο Χριστός ότι ο Θεός πνεύμα εστίν και τους προσκυνούντας τον Θεό πνεύματι και αληθεία δι προσκυνήν. Δεν χρειάζεται ναούς. Έτσι, δεν χρειάζεται ναούς ο Θεός. Και όταν ο πρωτοδιάκονος Στέφανος, ο πρώτος των μαρτύρων, απολογούνταν που τον είχαν πιάσει, τον είχαν συλλάβει οι Ιουδαίοι και τον καταδίκασαν μετά σε λιθοβολισμό, τους είπε, δείτε το αυτό, έτσι, αλλούχο ύψιστος εγχειροποιήτης ναής κατοικεί, καθώς ο προφήτης λέγει, ο ουρανός μη θρόνος, η δε γη υποπόδιον των πονδών μου. Ποιον οίκον οικοδομήσετε έμι, λέγει Κύριος, ή της τόπος της καταπαύσεώς μου, ουχή η χείρ μου επίησε ταύτα πάντα. Ο ύψιστος δεν κατοικεί σε χειροποίητους ναούς. Δεν κατοικεί. Τι κάνουμε δηλαδή εδώ τώρα, τι γίνεται? Εδώ δεν κατοικεί ο Θεός. Δεν κατοικεί, λέει, εν χειροποίητης ναής, σε ναούς που έχτισαν οι άνθρωποι. Όπως το λέει ο προφήτης Ισαΐας, ο ουρανός είναι ο θρόνος μου και η γη υποπόδιο των ποδών μου. Λοιπόν, ποιον οίκον οικοδομήσετε έμι, τι σπίτι θα μου χτίσετε εσείς, τι είστε εσείς βρε, λέγει ο Θεός δια του προφήτου Ισαΐα. Ποιος τόπος της καταπαύσεώς μου, ποιο μέρος της γης είναι ο τόπος της αναπαύσεώς μου? Ουχή η χείρ μου επίησε ταύτα πάντα, δεν τα έκανε αυτά όλα το χέρι μου. Ο Θεός είναι δημιουργός όλων, ουρανός, γη, όλα είναι δικά του. Έχει ανάγκη από δικούς μας ναούς? Το καταλαβαίνετε? Προσέξτε, αυτά δεν είναι δικά μου λόγια, καταλαβαίνετε, αυτά σας τα λέω έτσι από την Αγία Γραφή, εντάξει? Λοιπόν, τότε τι γίνεται εδώ πέρα? Τι γίνεται εδώ? Προσέξτε κάτι. Μέσα στην ορολογία την χριστιανική, όπως διαμορφώθηκε έτσι, την βλέπουμε μέσα, ποτέ δεν γίνεται λόγος για ναό του Θεού. Ναός του Θεού λεγόταν και οίκος Κυρίου, ο ναός του Σολομώντος, αλλά δεν ονομάζονται οι τόποι όπου οι χριστιανοί μαζεύονται για να τελέσουν τα μυστήριά τους και να προσευχηθούν μαζί. Δεν ονομάζονται ναοί του Θεού, διότι ολόκληρο το σύμπαν είναι ναός του Θεού. Δεν έχει ανάγκη δηλαδή ο Θεός να του χτίσουμε εμείς εκκλησίες. Καμιά ανάγκη δεν έχει, Καμιά ανάγκη δεν έχει από τα κεριά μας ή από τα λάδια μας ή από ό,τι άλλο. Δεν έχει καμιά ανάγκη ο Θεός από όλα αυτά. Όλα είναι δικά Του. Γι' αυτό το λόγο και πριν από τη Θεία Ευχαριστία λέμε «Τα σα εκ των σών σοι προσφέρομεν». Τα σα εκ των σών τι θα πει? Τα δικά σου που τα πήραμε από τα δικά σου, σε σένα προσφέρουμε. Δεν είναι δικά μας δηλαδή, δεν προσφέρουμε τίποτα. Τι έχουμε δικό μας? Τίποτα δεν έχουμε δικό μας, απολύτως τίποτα. Έτσι.
Όσοι λοιπόν νομίζουν ότι κάνουν τάματα στους Αγίους, ότι προσφέρουν κάτι και τέτοιο και ότι οι Άγιοι είναι υποχρεωμένοι μετά σαν καλοί βουλευτές, όπως τους βουλευτές εψηφίσαμε, θα μας κάνεις αυτό το ρουσφέτη. Έτσι δεν λένε στους βουλευτές. Και μετά απορούν γιατί οι βουλευτές δεν είναι ηθικοί. Βέβαια, αφού όλα είναι ανταλλαγή και τέτοια, σου δίνω ψήφους, θα μου κάνεις αυτό. Έτσι. Έτσι δεν είναι. Μετά παραπονείται αυτός ο λαός, ο οποίος είναι τόσο καλός, παραπονείται γιατί οι βουλευτές δεν είναι καλοί. Τέτοιος λαός, τέτοιους βουλευτές βγάζει. Έτσι, εντάξει. Λοιπόν, όλα είναι του Θεού. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάποιο ναό να του χτίσουμε εμείς. Τι είναι τότε αυτοί όλοι οι ναοί? Προσέξτε. Οι χριστιανοί ονόμαζαν αυτούς τους τόπους εκκλησίες, δεν τους ονόμαζαν ναούς του Θεού. Εκκλησίες. Εκκλησία είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Στους ναούς, σας ανέφερα από την αρχή, ο λαός στεκόταν απ' έξω. Έξω από τον Παρθενώνα, δεν έμπαιναν στον Παρθενώνα δηλαδή, καταλαβαίνετε, έξω προσφέραν τις θυσίες. Έξω από τον ναό του Διό στην Ολυμπία, έξω και από τον ναό του Σολομόντο στα Ιεροσόλυμα. Απ' έξω καθόταν ο λαός. Εκείνος ο ναός ήταν αφιερωμένος στον Θεό, έτσι δεν εις τους θεούς, τέλος πάντων, έτσι δεν έμπαινε ο λαός. Σε εμάς στον χριστιανισμό τελείως το αντίθετο. Όλα είναι του Θεού. Αυτός ο χώρος είναι για τους ανθρώπους, για τους χριστιανούς που μαζεύονται. Εκκλησία αυτό θα πει. Εκκλησία θα πει συνάθρηση, συνένωση του λαού. Είναι ένας όρος που τον πήραμε από τους αρχαίους Αθηναίους, η Εκκλησία του Δήμου, έτσι. Συγκέντρωση του λαού. Είναι για τον λαό ο ναός, όχι για τον Θεό. Για τον λαό που συγκεντρωνόμενος σε έναν τον χριστιανικό λαό, που συγκεντρωνόμενος σε έναν χώρο, ειδικό χώρο, έτσι, εκεί πια εκφράζει την ενότητά του με τον Θεό. Δεν είναι δηλαδή, δεν χτίζουμε τις εκκλησίες για τον Θεό. Δεν τις χρειάζεται. Τι να τις κάνει? Το σύμπαν ολόκληρο είναι δικό του. Τι είναι οι ναοί? Τι είναι οι ναοί? Ας χτίσει κανείς τον μεγαλύτερο ναό του κόσμου. Τι είναι? Ας πούμε, ο Άγιος Πέτρος της Ρώμης έχει ύψος 136 μέτρα. Το σύμπαν πόσο είναι? Τι είναι 136 μέτρα? Ή και ακόμη και αν χτίσουν κανέναν άλλο μεγαλύτερο ακόμη. Στην ακτή του Ελεφαντοστού νομίζω έχει χτιστεί ένας ναός, μες στη φτώχεια ο λαός, και έχτισε ο πρόεδρος της χώρας ένα ναό ψηλότερο και από τον Άγιο Πέτρο. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατί? Για επίδειξη, μόνο γι' αυτό. Λοιπόν, και τι έγινε δηλαδή? Τι έγινε? Ο άνθρωπος νομίζει ότι είναι τόσο μεγάλος που καμαρώνει τα δικά του τα έργα συνέχεια. Έτσι. Καμαρώνει συνέχεια τα δικά του τα έργα ο άνθρωπος και λέει και πέρα από τους θρήσκους βέβαια που και εκείνοι καμαρώνουν τα έργα τους, οι άλλοι πια είναι ακόμη πιο ωραίοι. Πριν από πολλά χρόνια, το 2004 νομίζω, τότε ήταν η 3, τότε πρέπει 4, ναι, που ολοκληρώθηκε η γέφυρα του Ρίου Αντιρίου, είπε κάποιος σοφός παππούς. Στην τηλεόραση μάλιστα τον δείχναν και τον ξαναδείχναν, γιατί άρεσε πολύ στους δημοσιογράφους η δήλωσή του. Παίρνανε συνεντεύξεις εκεί, τι λένε για τη γέφυρα αυτή, γίναν τα εγγένεια. Και είπε εκείνος, ο άνθρωπος νίκησε τον Θεό. Μωρέ, 3 χιλιόμετρα είναι όλη και όλη αυτή η γέφυρα. Ο άνθρωπος λοιπόν που έκανε μια τέτοια γέφυρα νίκησε τον Θεό. Και χάρηκαν πολλοί οι δημοσιογράφοι και το δείχναν και το ξαναδείχναν αυτό. Τι ηλίθιοι που είναι οι άνθρωποι, δεν είναι ηλίθιοι οι άνθρωποι. Έτσι. Ως που έφτασε ο άνθρωπος με όλη του τη τεχνολογία, πήγαν και πατήσανε πια στο φεγγάρι. Το φως για να κάνει την απόσταση γης σελήνης λίγο παραπάνω από 1 δευτερόλεπτο χρειάζεται. Λίγο παραπάνω από 1 δευτερόλεπτο το φως. Λοιπόν, στο σύμπαν μέσα, ως εκεί που φτάνουν τα όρια δηλαδή των τηλεσκοπίων μας και λοιπά, είναι λιγότερο από 14 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Λοιπόν, 1 δευτερόλεπτο στο διάστημα πήγε ο άνθρωπος, απόσταση 1 δευτερολέπτου φωτός, και το σύμπαν έχει μια ακτίνα, αυτό που βλέπουμε, γιατί εκτείνεται και πιο πέρα το σύμπαν, αυτό που μπορούμε να δούμε μόνο 14 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Το 1 έτος φωτός είναι 9,5-3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Λοιπόν, αυτό είναι το σύμπαν που δημιούργησε ο Θεός,
Και έρχεται ο άνθρωπος τώρα και θαυμάζει τα δικά του τα έργα. Μα τι ηλίθιος που είναι ο άνθρωπος, πολύ ηλίθιος. Αχ, τι να κάνουμε, παλιοκοινωνία. Και λοιπόν, και τελικά τι κάνουμε εμείς μέσα στην Εκκλησία? Και εδώ πάλι υπάρχει κάτι που είναι τελείως διαφορετικό από αυτά που υπάρχουν στις διάφορες θρησκείες. Ας πούμε και οι μουσουλμάνοι, γιατί ο μουσουλμανισμός έγινε μετά τον χριστιανισμό και έτσι έχει πάρει πολλά από τον χριστιανισμό. Οι μουσουλμάνοι και αυτοί συγκεντρώνονται μέσα στα τζαμιά τους και προσεύχονται. Εμείς δεν συγκεντρωνόμαστε για να προσευχηθούμε. Γιατί δηλαδή? Δηλαδή τον υπόλοιπο καιρό απαγορεύεται να προσευχηθούμε όταν είμαστε έξω από την Εκκλησία. Καθώς πρέπει θρήσκοι χριστιανοί βέβαια έχουν ορισμένες ώρες που προσεύχονται και πάνε και στην Εκκλησία για να προσευχηθούν, λένε. Όχι λοιπόν, δεν είναι για να προσευχηθούμε η Εκκλησία, αλλά στην Εκκλησία γίνεται κάτι πολύ πολύ σημαντικότερο. Έτσι, στην Εκκλησία. Και το τονίζω πάντα Εκκλησία λέω, γιατί αυτός είναι η σωστή ονομασία, Εκκλησία. Έτσι, ο ναός είναι ο όρος που χρησιμοποιούσαν οι ειδωλολάτρες. Έτσι, πιστεύανε ότι είναι ναός κάποιου θεού. Λοιπόν, εμείς μιλάμε για Εκκλησία, δηλαδή για τον τόπο που ενώνεται ο λαός. Λοιπόν, τι κάνει ο λαός αυτός που έρχεται εδώ και ενώνεται? Κάνει κάτι που δεν υπάρχει σε καμιά θρησκεία. Τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, αυτό που γίνεται μέσα στη δική μας τη λατρεία είναι το βασικό, το κέντρο, το ανώτατο που μπορεί να γίνει είναι η Θεία Ευχαριστία. Και τι είναι η Θεία Ευχαριστία? Τι είναι η Θεία Ευχαριστία? Έτσι, η κοινωνία αυτή, τι κοινωνία? Σώμα και αίμα Χριστού παίρνουμε, το καταλαβαίνετε? Σώμα και αίμα Χριστού. Και τι γινόμαστε? Γινόμαστε ένα με τον Χριστό, ένα σώμα. Γι' αυτό η Εκκλησία, το σύνολο των πιστών, των χριστιανών, έστω και αν δεν το καταλαβαίνουν, ναι, αποτελεί σώμα Χριστού. Ο Απόστολος Παύλος μας το λέει καθαρά. Ημείς δε εστέ σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους. Ναι, εσείς είστε σώμα Χριστού και ο καθένας εκ μέρους, ο καθένας μέλος του σώματος του Χριστού. Λοιπόν, αυτό το πράγμα σήμερα το ζουν οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι Έλληνες. Και μόνο που τους αρέσει να λένε είμαι Ορθόδοξος και Έλλην, αυτό σημαίνει ότι ξεχωρίζουμε τους εαυτούς μας από τους άλλους. Δηλαδή αυτό τονίζεται. Ορθόδοξος θα πει ότι είμαι ο τέλειος, ο σωστός χριστιανός. Και προσθέτουμε και το Έλληνας, οι Έλληνες που είναι ο ανώτερος λαός από όλους τους άλλους, όλοι οι άλλοι είναι για φτύσιμο, εμείς είμαστε ο καλύτερος λαός κλπ. Η αλαζονία δηλαδή η εθνική που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα σε κανένα άλλο έθνος δεν υπάρχει, είναι τρομερό. Καλά, και οι Γερμανοί μπορεί να το έχουν, αλλά όχι όλοι. Έτσι, εδώ πέρα είναι διαδεδομένο πάρα πολύ στον ελληνικό λαό. Αυτό είναι το φοβερό, ότι είναι στην πλειοψηφία. Έτσι, είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δηλαδή τι μας ξεχωρίζει από τους άλλους? Ενώ το κήρυγμα του χριστιανισμού είναι να ενωθούν όλοι, εις ενότητα πάντα σε κάλεσε, που λέμε στην Πεντηκοστή, έτσι, να ενωθούν όλοι οι λαοί και να γίνει μια εκκλησία. Ο ελληνικός λαός θέλει να είναι μόνος του, πάνω από τους άλλους, έτσι, και λοιπά. Τα γνωστά αυτά, δεν είναι άγνωστα αυτά που... Έτσι. Λοιπόν, και κατά τα άλλα είμαστε και Ορθόδοξοι, δηλαδή είμαστε τέλειοι, σωστοί. Τώρα το τι ξέρει κανείς από Ορθοδοξία μέσα σε αυτόν τον λαό είναι άλλη υπόθεση, αλλά νομίζει συνήθως ο θρήσκος ότι την αλήθεια την έχει κάποιος Μητροπολίτης στην Νότια Ελλάδα. Είχε πει κάποτε ο δυστυχισμένος όλα στραβά τα έκανε αυτός ο άνθρωπος και το τέλος του ήταν πολύ στραβό. Όχι το τέλος του, δεν πέθανε, αλλά τέλος πάντων. Όλα στραβά ήταν στη ζωή του και είχε ανακοινώσει κάποτε «Κατέχομεν την αλήθεια». Ο άνθρωπος που σε όλη του τη ζωή ήταν μέσα στη πλάνη κυριολεκτικά και εξακολουθεί να είναι. Λοιπόν, κατέχομεν την αλήθεια. Τι θα πει κατέχεις την αλήθεια? Τι θα πει δηλαδή? Γνωρίζεις την αλήθεια της Ορθοδοξίας, μα είναι τόσα πράγματα. Στην πραγματικότητα αυτά που νομίζει κανείς ότι είναι Ορθοδοξία, τις περισσότερες φορές είναι ανοησίες. Έτσι. Ανοησίες κανονικές. Δηλαδή μην έχουμε την εντύπωση πια ξέρουμε την Ορθοδοξία. Και κάθε τόσο όταν διαβάζει κανείς τα έργα των Αγίων και τέτοια, λέει τι γίνεται. Αλλά οι περισσότεροι είναι ικανοποιημένοι, γνωρίζουμε την αλήθεια, εμείς την έχουμε και τέτοια και οι άλλοι όλοι είναι αιρετικοί κλπ. Ευτυχώς εμείς που έχουμε την αλήθεια. Ποια αλήθεια?
Ποια αλήθεια, αν εξετάσει κανείς ο καθένας τι πιστεύει δηλαδή, θα είναι κάτι τρομερό, έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι το βασικό στοιχείο της λατρείας μας δεν είναι η προσευχή, όπως είναι σε όλες τις θρησκείες του κόσμου, αλλά είναι η ένωση, η πλήρης ένωση με τον Θεό. Πλήρης, κανονικά πλήρης. Γινόμαστε ένα σώμα το σώμα Χριστού. Όλοι μαζί αποτελούμε μέλη του σώματος του Χριστού, έτσι, σαν να είμαστε κύτταρα δηλαδή ενός οργανισμού. Λοιπόν, αυτό το πράγμα άλλοτε το ζούσανε πάρα πολύ έντονα. Πάρα πολύ έντονα, δηλαδή την ζούσαν αυτή την ενότητα. Στην εποχή μας έχει επικρατήσει, βλέπετε, όχι μόνο στην εποχή μας, από πολύ παλιά άρχισε αυτό να επικρατεί, ο ατομισμός που υπάρχει μέσα στους θρήσκους ανθρώπους. Ο θρήσκος πάει και προσεύχεται για τον εαυτό του, να πάνε καλά οι υποθέσεις του, το ένα το άλλο, και για την οικογένειά του. Έτσι. Και από εκεί και πέρα βέβαια οι υπόλοιποι ό,τι θέλουν να κάνουν. Ας προσευχηθούν ο καθένας και εκείνοι για τον εαυτό τους. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα μέσα στους πρώτους χριστιανούς. Οι χριστιανοί εκείνοι ήταν κάτι άλλο, έτσι. Δηλαδή ζούσαν αυτή την ενότητα. Και αυτό το βλέπουμε και στα έργα των μεγάλων πατέρων. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, τι λέει για το θέμα αυτό? Λέγει ότι οι χριστιανοί, και ιδίως εκείνοι που έχουν ανάγκη, το τονίζει γι' αυτό για εκείνους που τους περιφρονούσαν οι άλλοι, έτσι, επειδή ήταν φτωχοί, επειδή ήταν, άρρωστοι, το ένα το άλλο. Λοιπόν, είναι ανώτεροι από την Αγία Τράπεζα. Προσέξτε αυτό το πράγμα, το έχω το κείμενο εδώ, δεν θα σας το διαβάσω για να μην στα αρχαία και να μην καθυστερούμε. Λέγει ότι η Αγία Τράπεζα είναι από λίθο, από πέτρα, από μάρμαρο τέλος πάντων, λίθος είναι και το μάρμαρο, και αγιάζεται από το σώμα του Χριστού που τοποθετείται πάνω, έτσι, το σώμα του Χριστού. Ενώ οι χριστιανοί είναι οι ίδιοι σώμα Χριστού. Καταλάβατε? Οι χριστιανοί επομένως είναι ανώτεροι από την Αγία Τράπεζα. Η Αγία Τράπεζα είναι λίθος και αγιάζεται από το σώμα του Χριστού που τοποθετείται πάνω της. Οι χριστιανοί οι ίδιοι που είναι μέλη του σώματος του Χριστού είναι οι ίδιοι σώμα Χριστού. Αυτό το λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο οποίος μάλιστα επειδή μιλάει τόσο πολύ για την ευχαριστία, στη Δύση, οι Δυτικοί τον ονομάσαν διδάσκαλος της ευχαριστίας. Λοιπόν, και ο ίδιος τονίζει ότι στην Θεία Ευχαριστία δεν είναι κάτι, ένα μέσο για να προχωρήσουμε πιο πέρα. Είναι κατά κάποιον τρόπο το τέλος. Δεν υπάρχει ανώτερο από τη Θεία Ευχαριστία, γιατί είναι η ένωση με τον Χριστό. Έτσι. Είναι κάτι τρομερό. Την ίδια εποχή, ή λίγο αργότερα, επειδή ζούσανε μαζί, αλλά ο ένας έζησε περισσότερο, στη Δύση, για να δούμε ότι και εκεί το ίδιο γινόταν. Ήταν μια εκκλησία αδιαίρετη σε Ανατολή και Δύση. Τα ίδια πράγματα λέγανε στην Ανατολή, τα ίδια στην Δύση. Στη Δύση λοιπόν την ίδια εποχή βλέπουμε αυτό το πράγμα. Ο Άγιος Αυγουστίνος λέγει: εφόσον είστε σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους, όπως είπε ο Απόστολος Παύλος, άρα το δικό σας μυστήριο τοποθετείτε στην τράπεζα του Κυρίου. Το δικό σας μυστήριο λαμβάνετε, δηλαδή κατά κάποιον τρόπο τον εαυτό σας λαμβάνετε, έτσι. Δηλαδή, εσείς βρίσκεστε πάνω στην τράπεζα του Κυρίου, στην Αγία Τράπεζα, εσείς, οι χριστιανοί. Και το δικό σας μυστήριο λαμβάνετε, δηλαδή τον εαυτό σας λαμβάνετε από εκεί. Γιατί είτε εκεί, είτε μέσα στην εκκλησία, είτε οπουδήποτε αλλού, είτε πάνω στην Αγία Τράπεζα, το ίδιο σώμα Χριστού είναι. Λοιπόν, οι χριστιανοί είναι σώμα Χριστού και λαμβάνουν το σώμα Χριστού που είναι στην Αγία Τράπεζα. Βλέπετε, αυτά που λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος τα λέει στη Δύση ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Και προσέξτε και κάτι πολύ όμορφο, αυτό ιδιαιτέρως ισχύει για τους μάρτυρες. Αυτό είναι μια πάρα πολύ όμορφη διακήρυξη που υπάρχει μέσα στους αιώνες για τους μάρτυρες. Γιατί αν για όλους τους χριστιανούς λέγεται αυτό το πράγμα ότι είναι μέλη Χριστού, πολύ περισσότερο αυτό ισχύει για τους μάρτυρες. Για εκείνους πια δεν αμφιβάλλουμε ότι είναι μέλη Χριστού. Γι' αυτό και τα λείψανά τους είναι μέλη Χριστού, γι' αυτό τα τιμούμε. Οι θρήσκοι βέβαια πάνε στα Άγια Λείψανα για να περιμένουν να γίνει κανένα πιο θαύμα, το ένα και το άλλο. Δηλαδή
πάντα πηγαίνουν από συμφέρον. Το καταλαβαίνετε? Αυτό είναι ο θρήσκος άνθρωπος. Ο θρήσκος άνθρωπος τον βλέπει τον Θεό σαν κάτι που θα του δώσει κάτι για να πάρει, έτσι, να πάρει αυτό που θέλει. Έτσι, προσφέρει κάτι στον Θεό, στους Αγίους, για να αποκτήσει την εύνοιά τους και να πετύχει κάτι. Αυτό είναι ο θρήσκος. Έτσι ήταν και όλες οι θρησκείες του κόσμου, τα ίδια πράγματα. Στον χριστιανισμό δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τα λείψανα των Αγίων δεν τα τιμούμε επειδή κάνουν θαύματα και τρέχουμε εκεί να τα προσκυνήσουμε για να γίνει το θαύμα και σε εμάς. Τα λείψανα των Αγίων τα τιμάμε επειδή είναι μέλη του σώματος του Χριστού. Αυτό το πράγμα, στη Δύση, δύο κείμενα που είναι πολύ συγκινητικά. Το ένα γράφτηκε την εποχή των διωγμών και λέει κάτι συμβουλές εκεί, είναι ένα υπέροχο κείμενο είναι, δεν ξέρουμε πότε γράφτηκε πραγματικά. Γράφτηκε οπωσδήποτε την εποχή των διωγμών, πριν τελειώσουν οι διωγμοί, αλλά τέλος πάντων μετά μπήκε ότι τάχα το έγραψε ένας πάπας της Ρώμης, ένας επίσκοπος, από τους πρώτους επισκόπους, γύρω στο 150, ο οποίος ο πρώτος. Λοιπόν, λέει εκεί, φρόντιζε των Αγίων Μαρτύρων τα λείψανα, τα σώματα ως μέλη Θεού. Να κυδεύεις, cura autem sanctorum martyrum corpora sicut membra Dei. Στα λατινικά είναι το κείμενο, Κίδευε, φρόντιζε να κυδεύεις τα σώματα των Αγίων Μαρτύρων σαν μέλη Θεού. Έτσι. Ένα άλλο κείμενο, αυτό είναι γύρω στο 400, βρέθηκε σε ένα βάζο με λείψανα κάτω από μια Αγία Τράπεζα σε μια αρχαία εκκλησία στην Αλγερία. Την εποχή εκείνη ήταν χριστιανική και η Αλγερία, ακόμη ο μουσουλμανισμός δεν είχε εμφανιστεί, έτσι. Λοιπόν, και εκεί είχαμε τις εκκλησίες της Βορείου Αφρικής, που ήταν πάρα πολλές εκκλησίες. Λοιπόν, κάτω από μια Αγία Τράπεζα βρέθηκε αυτό το 1926, σε ένας καφές που γίνει, βρέθηκε ένα βάζο με λείψανα. Λοιπόν, και έλεγε «In isto vaso sancto concredabuntur membra Christi». Σε αυτό το Άγιο Βάζο θα συναχθούν μέλη Χριστού. Δηλαδή όταν κατασκευάστηκε, επειδή θα βάζουν μέσα έτσι, λείψανα Αγίων, γιατί θα έμπαινε κάτω από την Αγία Τράπεζα, όπου το βρήκαν δηλαδή. Έτσι, σε αυτό το Άγιο Βάζο θα συγκεντρωθούν μέλη Χριστού. Ποια είναι τα μέλη του Χριστού? Είναι τα λείψανα των μαρτύρων. Έτσι. Και επειδή είπαμε πάντοτε ότι αυτά τα πράγματα και σε Ανατολή και σε Δύση τα ίδια πράγματα πιστεύαν, τα ίδια λέγανε, να πάμε στην Ανατολή τώρα και να έρθουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη λοιπόν, πολύ αργότερα, 1000 χρόνια μετά από αυτό που αναφέραμε, το βάζο που βρέθηκε στην Αλγερία, 1000 χρόνια, εδώ ποιος ήταν αρχιεπίσκοπος? Ο Σιμεών, ο Μέγας Λειτουργιολόγος, ο τελευταίος αρχιεπίσκοπος της ελεύθερης Θεσσαλονίκης, ο οποίος εκοιμήθη λίγο καιρό πριν κατακτήσουν την πόλη οι Τούρκοι. Λοιπόν, ο Σιμεών Θεσσαλονίκης λοιπόν μας λέει κάτι υπέροχο, ότι στα εγγένεια του ναού, τι γίνεται? Από την προηγούμενη μέρα βάζουν πάνω στην Αγία Τράπεζα ενός γειτονικού ναού λείψανα μαρτύρων. Το πρωί τα παίρνει ο αρχιερεύς αυτά τα λείψανα, τα βάζει στο δισκάριο. Τι είναι το δισκάριο? Είναι αυτό όπου βάζουμε τον άρτο που γίνεται σώμα Χριστού, έτσι. Το δισκάριο. Λοιπόν, στο δισκάριο όπου τοποθετείται δηλαδή το σώμα Χριστού, βάζουν τα λείψανα των μαρτύρων και τα πηγαίνουν στο νέο ναό που θα γίνουν τα εγγένεια και τον τοποθετούν στη νέα Αγία Τράπεζα. Λοιπόν, τι λέει τώρα εδώ ο Άγιος Σιμεών, ο Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης? Λέγει ότι αυτά τα λείψανα τοποθετούνται στην Αγία Τράπεζα του προηγουμένου ναού και κατόπιν τα έρει ο αρχιερεύς στο δισκάριο, όπως το σώμα του Χριστού, γιατί για αυτό το πράγμα? Διότι και αυτά είναι μέλη του σώματος του Χριστού. Τιμάει δηλαδή σαν να τιμάει το ίδιο το σώμα του Χριστού. Διότι, το λέει καθαρά, εάν για όλους λέγεται ότι είστε μέλη Χριστού, σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους, αυτό κατεξοχήν ισχύει για εκείνους οι οποίοι θυσίασαν τον εαυτό τους για τον Χριστό. Λοιπόν, τα λείψανα των Αγίων
Έτσι. Είναι μέλη Χριστού, κατεξοχήν. Έτσι. Εμείς βέβαια πρέπει να είμαστε μέλη Χριστού, κατά πόσον θα το καταφέρουμε, κατά πόσον το καταφέρνουμε, αν και κοινωνούμε συχνά και ξέρω εγώ, κατά πόσο τέλος πάντων είμαστε δεμένοι με το σώμα αυτό ή είμαστε άρρωστα μέλη του σώματος, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Αλλά για τους μάρτυρες δεν αμφιβάλλουμε. Και κάτι άλλο, ένας άλλος Θεσσαλονικεύς Άγιος, ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Λέει κάτι υπέροχο. Κάτι υπέροχο λέει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Λέει πάλι για την ευχαριστία ότι εμείς όταν παίρνουμε το σώμα του Χριστού, ενώ όταν παίρνουμε μια τροφή, την τροφή την αφομοιώνουμε με τον εαυτό μας. Την χωνεύουμε, έτσι, και παίρνουμε τα θρεπτικά συστατικά και τέτοια και όλα αυτά γίνονται δικές μας πρωτεΐνες, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ λέει συμβαίνει το αντίθετο. Παίρνουμε τον Χριστό και αφομοιωνόμαστε εμείς με τον Χριστό, διότι υπερισχύει το ισχυρότερο ο Χριστός. Δηλαδή, ενώ όταν παίρνουμε τροφές αφομοιώνονται με εμάς οι τροφές, όταν παίρνουμε το σώμα και αίμα Χριστού, εμείς αφομοιωνόμαστε με τον Χριστό. Εντάξει, δεν μεταβάλλεται εκείνος σε εμάς, εμείς μεταβαλλόμαστε σε εκείνον. Και είμαστε σώμα Χριστού, μέλη του Χριστού. Και κάτι για τους μάρτυρες πάλι, για τους μάρτυρες. Κάτι πολύ όμορφο που λέγει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, της Θεσσαλονίκης, Άγιος και αυτός. Λοιπόν, λέγει ότι οι μάρτυρες αισθάνονταν τόσο πολύ ενωμένοι με το σώμα του Χριστού, ώστε προτιμούσαν να τους κόψουν τα δικά τους τα μέλη, να τους κόψουν τα χέρια, τα πόδια, το κεφάλι και ξέρω εγώ, να τους τα κόψουν όλα τα μέλη, παρά αυτοί να κοπούν από το σώμα του Χριστού. Δηλαδή θεωρούσαν ότι η ένωση με το σώμα του Χριστού είναι μεγαλύτερη από ότι η ένωση των δικών τους μελών με τον εαυτό τους. Προτιμούσαν να τους κόψουν τα δικά τους μέλη παρά να κοπούν αυτοί από τον Χριστό. Τόσο πολύ νιώθαν ενωμένοι με τον Χριστό, καταλαβαίνετε, είναι τρομερό αυτό. Και συγκρίνεται τώρα το τι ζούμε εμείς, οι θρήσκοι, που πάμε στις εκκλησίες με μεγάλο σεβασμό. Έξω από την εκκλησία μπορεί να κάνει κανείς ό,τι θέλει. Μέσα στην εκκλησία, εδώ είναι οίκος Θεού, αμέσως αλλάζουν όλα. Θα ρίξει και έξω ήταν οίκος του διαβόλου. Θα ρίξει και έξω δεν υπάρχει Θεός. Μόνο όταν μπούμε στην εκκλησία τότε γίναμαστε Παναγίες. Λοιπόν, ξαφνικά όλα αλλάζουν, έτσι. Ναι, και με τέτοιο και με προσοχή, γιατί μας βλέπουν όλοι οι άλλοι πώς θα φερόμαστε. Πρέπει να δείχνουμε ότι είμαστε ευσεβείς, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Και λοιπά και λοιπά. Βλέπετε την διαφορά, Τα τόνισα όλα αυτά τα πράγματα. Τα τόνισα όλα αυτά για να καταλάβουμε κάτι, ότι πολλά πράγματα από τα οποία τα θεωρούμε ότι αυτό είναι ο χριστιανισμός και τέτοια, δεν είναι, και είναι τελείως τα αντίθετα. Δηλαδή έχουμε καταντήσει στο σημείο αυτά που καταδίκασε ο Χριστός, αυτά να θεωρούμε τα σωστά. Έτσι. Και να επιδεικνύονται αυτά τα πράγματα από τους ευσεβείς, έτσι, να επιδεικνύονται αυτά τα πράγματα, επίδειξη δηλαδή, ευσεβοφάνεια, πώς να το πούμε, έτσι, για να πάρουν τον έπαινο των ανθρώπων. Αλλά δεν θα πάρουν έπαινο από τον Θεό, όσοι επιδεικνύουν ευσέβεια, έτσι. Εντάξει. Τώρα, είδαμε όλα αυτά τα πράγματα, πόσο διαφορετικά είναι από αυτά που συνήθως τα ζούμε, έτσι, που συνήθως ζούμε. Θα μου πείτε τι τα λέμε αυτά τώρα, μπορεί να αλλάξουν αυτά, να γίνουν αυτά. Μπορούμε να ζήσουμε, ξέρω εγώ, σαν να είμαστε ενωμένοι σε ένα σώμα με τον Χριστό. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα τι μπορεί να γίνει είναι άλλο θέμα. Αλλά προσέξτε και κάτι άλλο, σε ένα άλλο σημείο που διαφέρουμε. Αυτό είναι τώρα με τον φόβο. Εάν νιώθουμε αυτή την αγάπη με τον Χριστό, η οποία έχει σαν αποτέλεσμα, προσέξτε και αυτό το πράγμα, εάν νιώσουμε αυτή την ένωση, γι' αυτό στην πράξη τώρα είναι δύσκολη. Δηλαδή, ας πούμε, πολλές φορές τον αγαπάς κάποιον, καταντάει ο άλλος να σε θεωρεί απλώς βλάκα και να σε εκμεταλλεύεται. Προσέξτε, είναι και αυτό το πράγμα. Δεν συγκινείται με την αγάπη, αλλά αντίθετα, δηλαδή άμα δείξεις πολύ αγάπη σε έναν επαγγελματία ζητιάνο, δεν ξεκολλάει από σένα. Και ξέρουμε βέβαια ότι οι επαγγελματίες ζητιάνοι δεν είναι φτωχοί που πεινάνε, λένε ψωμάκι δεν έχω,
Και τέλος πάντων. Λοιπόν, δηλαδή, σε αυτά τα πράγματα χρειάζεται και μια προσοχή, γιατί ο κόσμος είναι τόσο έτσι ψεύτικος, δεν είναι υποκριτές, δεν είναι μόνο οι θρήσκοι, οι υποκριτές είναι και οι έξω από την Εκκλησία, έτσι. Λοιπόν, και όταν βλέπουν κάποιον, λένε αφελής είναι και τέτοια. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας το αφήσουμε, αλλά πάντως τουλάχιστον έχουμε την νοσταλγία της αληθινής Ορθοδοξίας, του αληθινού χριστιανισμού. Μην νομίζουμε δηλαδή ότι αυτό που κάνουμε εμείς είναι το τέλειο, γιατί όποιος νομίζει ότι είναι σωστός, εκείνος είναι στη μεγάλη πλάνη. Θυμηθείτε τον θείο μου εκείνον, που έκανε διπλάσια από όσα χρειάζονταν για να πάει στην κορυφή του παραδείσου. Και έτσι ο ίδιος προφανώς πέρασε την κορυφή και βρέθηκε από την άλλη μεριά έξω. Όπως έκανε κάποιος, τα παλιά τα χρόνια υπήρχαν και γαϊδούρια. Πάντα υπάρχουν γαϊδούρια, εντάξει, εννοώ τα αληθινά γαϊδούρια. Λοιπόν, και μια φορά λοιπόν ένας προσπαθούσε να ανεβεί στο γαϊδούρι και έπαιρνε φόρα, έπαιρνε τέτοια, δεν μπορούσε να ανεβεί. Κάποτε πήρε τόση φόρα που τελικά πέρασε από το γαϊδούρι και έπεσε από την άλλη μεριά. Ναι, όχι, είχε γίνει αυτό, μου το είχαν πει, με κάποιον γελούσαν, έτσι. Λοιπόν, έτσι ήταν και όποιος νομίζει ότι κάνει παραπάνω από όσα χρειάζονται για να φτάσει στην κορυφή του παραδείσου. Λοιπόν, τώρα, ένα άλλο πράγμα. Εάν δούμε πώς αντιμετωπίζαν την κατάσταση, πώς αντιμετωπίζαν τους διωγμούς, πώς αντιμετωπίζαν όλες τις συμφορές οι χριστιανοί άλλοτε, θα δούμε κάτι που και σε αυτό το σημείο υπάρχει τρομακτική διαφορά από τους σημερινούς χριστιανούς. Έτσι, λοιπόν, τότε δεν ξέραν τι θα πει φόβος. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Σήμερα βλέπουμε στις εκκλησίες όλο ανασχολούνται. Όχι ο Αντίχριστος, όχι θα γίνει αυτό, όχι θα γίνει εκείνο, όχι είπαν ότι θα καταστραφούμε, ότι δεν θα καταστραφούμε, ότι θα γίνει πόλεμος, ότι το ένα το άλλο. Συνέχεια λοιπόν, αυτοί δεν είναι χριστιανοί. Αυτοί που φοβούνται αυτά τα πράγματα ή που φοβούνται ότι θα γίνει Δευτέρα παρουσία, Πω, τρομερό πράγμα θα γίνει Δευτέρα παρουσία. Να σκεφτείτε ότι οι πρώτοι χριστιανοί περιμέναν γιατί ακόμα δεν γίνεται, Μα γιατί δεν γίνεται. Χάναν την υπομονή τους, Το καταλαβαίνετε, αυτό το βλέπουμε στα κείμενα της Καινής Διαθήκης, ότι ανυπομονούσαν να γίνει Δευτέρα παρουσία. Σήμερα οι θρήσκοι τρέμουνε, να μην γίνει Δευτέρα παρουσία και καταστραφούμε και τέτοια, τρέμουνε. Αυτό δείχνει πόσο διαφορετική είναι η σημερινή η θρήσκοι, που νομίζουν ότι είναι χριστιανοί από τους αληθινούς χριστιανούς των πρώτων αιώνων. Εντάξει. Δηλαδή, τι νιώθανε οι πρώτοι χριστιανοί? Το βλέπουμε, ας πούμε, καταρχήν η χαρά ήταν ένα χαρακτηριστικό τους. Σήμερα βλέπουμε ένα σωρό χριστιανούς που γεμίζουν τις εκκλησίες και είναι κάτι πρόσωπα έτσι θλιμμένα και θλιβερά και τέτοια, σοβαρά βέβαια. Σκεφτείτε, αυτή η σοβαρότητα ποια είναι το πιο αποκρουστικό πράγμα. Ο Χριστός είπε να γίνουμε παιδιά και οι άνθρωποι που πάνε στις εκκλησίες φροντίζουν να είναι σοβαροί. Η μεγαλύτερη αμαρτία είναι να είσαι σοβαρός. Απέσιο πράγμα. Λοιπόν, σκεφτείτε ότι στον χριστιανισμό, ο Απόστολος Παύλος λέει προς Γαλάτας, λέει «Ο δε καρπός του πνεύματος στην αγάπη, χαρά, ειρήνη». Βλέπετε, μετά την αγάπη βάζει τη χαρά, τρομερό, Την χαρά, μετά βάζει την ειρήνη. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Η πίστη πήγε πολύ πίσω, στον Γκάλοπ. Λοιπόν, καταλαβαίνετε, ενώ οι θρήσκοι τι έχουν? Το πρώτο πράγμα η πίστη. Όχι, η πίστη δεν είναι το πρώτο πράγμα, γιατί αν έχεις πίστη και δεν έχεις αγάπη, ας πούμε, η πίστη σου είναι σαν την πίστη του σατανά. Και τα δαιμόνια πιστεύουν και φρίσουν. Τα δαιμόνια ξέρουν ότι υπάρχει Θεός, έτσι δεν είναι? Το να πιστεύεις δηλαδή ότι υπάρχει Θεός δεν κάνει τίποτα. Τι να το κάνεις? Και οι ιεροεξεταστές πιστεύανε. Τι να τους κάνεις? Δηλαδή όταν έχεις μια πίστη συνδυασμένη με μίσος και με κακίες και με αλαζονία, ας αφήσουμε τις κακίες, μόνο η αλαζονία φτάνει. Πάει. Η πίστη δεν έχει κανένα νόημα. Εντάξει? Γιατί νομίζουν πια ότι εγώ πιστεύω, κανένας δεν πιστεύει σαν εμένα και λοιπά, τα λένε αυτά. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Είχαν την χαρά, έτσι. Δεν είχαν φόβο. Το λέει ο Άγιος Ιωάννης στην πρώτη καθολική επιστολή.
Φόβο σου κέστη εν τη αγάπη, αλυτελή αγάπη έξω βάλει των φόβων. Εάν υπάρχει αγάπη, και αγάπη δεν είναι απλώς ανθρωπιστική αγάπη και τέτοια, είναι αγάπη αυτή που είπαμε μέσα στο σώμα του Χριστού, είναι αγάπη προς τον Θεό και προς τα άλλα μέλη του σώματος του Χριστού. Αυτή είναι η τέλεια αγάπη, έτσι. Η αγάπη αυτή που είναι ανταπόκριση προς την αγάπη του Θεού, αγαπώμεν Αυτόν ότι πρώτος Αυτός αγάπησε εμάς. Μας αγάπησε ο Θεός και τον αγαπούμε, και μαζί με Αυτόν, όταν αγαπούμε τον Θεό, αγαπούμε και τον πλησίον, έτσι. Λοιπόν, αυτή η αγάπη, λέει, δεν αφήνει φόβο, δεν υπάρχει φόβος στην αγάπη, αλλά η τελή αγάπη έξω βάλει τον φόβο. Δεν υπάρχει φόβος όταν ζει κανείς μέσα στην αγάπη αυτή του Χριστού. Λοιπόν, τι βλέπουμε στον θρήσκο τον σημερινό? Όλο τρέμει. Όχι το αριθμός του Αντιχρίστου, όχι ο Αντίχριστος εδώ, όχι ο Αντίχριστος εκεί. Τελικά έχει γίνει πανταχού παρόν όχι ο Θεός, αλλά ο Αντίχριστος στην εποχή μας, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τρέμουνε για τον Αντίχριστο. Αυτός που τρέμει τον Αντίχριστο δεν είναι χριστιανός. Γιατί ο χριστιανός έχει τη σκέψη του στο Χριστό και όχι στον Αντίχριστο. Είναι τρομερό, Αν βγει κανείς να κάνει μια ομιλία για Αντίχριστο, θα τρέξουνε τα πλήθη. Όταν μιλάς για Χριστό, κανείς δεν δίνει σημασία. Είναι φοβερό. Έτσι. Θυμάμαι μια φορά ήμουν σε ένα μέρος, έλεγα κάτι πράγματα εκεί. Σημασία, συζητούσαν μεταξύ τους. Ξαφνικά πώς έγινε και είπα για τον Αντίχριστο, αμέσως όλοι γυρίσανε. Να μην χάσουν για τον Αντίχριστο. Έρωτα που έχουν με τον Αντίχριστο οι Ορθόδοξοι Έλληνες. Πολύ μεγάλο έρωτα. Έρος ανήκατε μάχαν. Στην Αντιγόνη είναι αυτό του Σοφοκλέους. Λοιπόν, τι γινόταν? Είχανε τέτοια πράγματα οι πρώτοι χριστιανοί. Δεν φοβόντουσαν. Να πάρουμε μια υπέροχη επιστολή που έχει γράψει ο Άγιος Ιγνάτιος Αντιοχίας, ο Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, όταν τον οδηγούσαν στη Ρώμη να τον ρίξουν στα θηρία. Έτσι, θα τον ρίχναν στα θηρία, όπως και το κάναν, το ρίξαν στα θηρία. Γράφει λοιπόν μια επιστολή στους Ρωμαίους πριν φτάσει στη Ρώμη, έστειλε μια επιστολή, έτσι, και λέει ότι έρχομαι προς τα εκεί και θέλω να επωφεληθώ από τα θηρία που ετοιμάσαν σαν εμένα, τα οποία και θα τα κολακεύσω, ώστε να με φάνε γρήγορα. Όχι όπως ουχώς περτινών δηλενόμενα ουχύψαντο. Όχι να γίνει όπως με μερικούς που φοβήθηκαν τα θηρία και δεν τους ακούμπησαν. Ήδη από τότε παρουσιαζόντουσαν θαύματα χριστιανών που τους ρίχναν στα θηρία και τα θηρία δεν τους τρώγαν, έτσι. Λοιπόν, όχι, λέει, να μην γίνει αυτό το πράγμα. Εγώ θέλω να με φάνε. Είμαι σιτάρι του Θεού, έτσι, και θα αλεστώ, σιτάρι είμαι, και θα αλεστώ με τα δόντια των θηρίων για να γίνω άρτος καθαρός. Βλέπετε φόβο. Πολύ φοβόταν τα θηρία, Μάλιστα. Λοιπόν, και λέει κάτι άλλο. «Καλόν μη το δίνε από κόσμου ή να εις Χριστόν Ιησούν ανατήλω». Καλό για μένα είναι να δείσω από τον κόσμο, να δείσω, όπως ο ήλιος δίε, για να ανατήλω στον Χριστό. Δηλαδή τον θάνατο δεν τον βλέπει σαν τέλος, έτσι, δύο από τον κόσμο, τον βλέπει σαν ανατολή στον Χριστό. Ο εμός έρος εσταύρωτε και ουκένει εν εμή πυρ φιλόιλον. Ο έρωτάς μου, ο Χριστός δηλαδή, σταυρώθηκε. Δεν υπάρχει λοιπόν σε μένα πυρ φιλόιλον, φωτιά που να αγαπάει την ύλη. Τι να τα κάνω, ο έρωτάς μου σταυρώθηκε. Άστα, και εγώ να πάω μαζί του. Αυτό λέει. Βλέπετε πώς αντιμετωπίζανε οι χριστιανοί τότε, πώς αντιμετωπίζαν όλους αυτούς τους διωγμούς και τα τέτοια. Οι θρήσκοι αντιθέτως τρέμουνε συνέχεια. Αχ, Παναγίτσα μου, αχ, Χριστούλη μου, αχ, το ένα, το άλλο, μην έρχει ο Αντίχριστος, μην γίνει το ένα, μην γίνει το άλλο, μην... Δηλαδή, πού είναι εκείνο το πνεύμα του χριστιανισμού? Η χαρά ακόμη και απέναντι στο μαρτύριο. Έτσι. Αν πρέπει να τελειώνουμε. Σωστά. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα με αυτά που είπα, δεν αναφέρθηκα σε αυτά που κυκλοφορούν για τα τέτοια, για τις κάτι εκεί, ούτε οι αντίχριστους, ούτε άλλες προφητείες που κυκλοφορούν και κάτι τέτοια, γιατί πολλές φορές κυκλοφορούσαν προφητείες και κυκλοφορούν και στην εποχή μας γνήσιες και μη, κυρίως ψεύτικες.
εδώ στα χρόνια της τουρκοκρατίας, ένας αρχιμανδρίτης, για καλό σκοπό το έκανε, Θεόκλητος Πολυειδής, το 1751 περίπου, έγραψε κάτι προφητείες ψεύτικες, του Αγαθαγγέλου. Τις ξέρετε, τις έχετε ακουστά, προφητείες του Αγαθαγγέλου, οι οποίες κυκλοφορούν και σήμερα ακόμη. Έτσι, και έγραψε εκεί, δήθεν ότι αυτές τις έγραψε ένας Αγαθάγγελος Ιερώνυμος που ζούσε το 1279 στην Μεσίνη της Ιταλίας, της Σικελίας. Έτσι. Και λέει εκεί μέσα προφητείες, θα γίνει αυτό, θα γίνει εκείνο, και οι άλλοι που τα διαβάζανε μετά όταν κυκλοφόρησε αυτό το βιβλίο έβλεπαν ότι όλα επαληθεύθηκαν. Βρε, κοίταξε, το 1279 έζησε αυτός και όλα αυτά που έχουν γίνει μέχρι την εποχή μας επαληθεύτηκαν. Άρα πραγματικές προφητείες. Μα δεν γράφτηκαν αυτές οι προφητείες το 1279, γράφτηκαν το 1751. Και όλα όσα γράφαν μέσα, έτσι, τα ήξερε αυτός που τα έγραψε. Ξέρουμε το όνομά του, ξέρουμε ποιος το έγραψε. Και όμως αυτές οι προφητείες του Αγαθαγγέλου ακόμη και σήμερα κυκλοφορούν. Εκεί μέσα λέχθηκε και ότι το ξανθό γένος θα ελευθερώσει τους Έλληνες, το ξανθό γένος, και μάλλον ο Θεόκλητος Πολυειδής εννοούσε τους Γερμανούς, γιατί είχε φιλίες με τους Γερμανούς. Ζούσε στη Γερμανία, ζούσε στην Δρέσδη και στη Λειψία. Όταν έγραψε τον Αγαθάγγελο ζούσε στη Λειψία της Γερμανίας. Λοιπόν, μάλλον τους Γερμανούς, επειδή είχε πιάσει φιλίες και περίμενε από αυτούς να βοηθήσουν, μετά το εκμεταλλεύτηκε η Κατερίνη η Μεγάλη της Ρωσίας και παρουσίασε ότι το ξανθό γένος είναι οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι δεν είναι ξανθοί, είναι κοκκινομάλιδες, έτσι. Δεν είναι ξανθό γένος οι Ρώσοι. Αλλά από τότε έχει επικρατήσει συνέχεια όλες οι ελπίδες των Ορθοδόξων Ελλήνων στρέφονται στους Ρώσους, οι οποίοι ποτέ δεν μας βοήθησαν, μόνο κακό μας κάνανε. Και τότε το 1770, αφού ξεσήκωσαν τους Έλληνες επανάσταση, μετά τους εγκατέλειψαν να σφαγιαστούν, έτσι. Όχι, ποτέ δεν βοηθήσανε οι Ορθόδοξοι Ρώσοι, μη λέμε ανοησίες. Έτσι, αλλά οι Ορθόδοξοι Έλληνες συνέχεια τις ελπίδες τους δεν τις έχουν στο Χριστό, στους ισχυρούς Ορθοδόξους λαούς. Τέλος πάντων. Εντάξει, λοιπόν, αυτές όλες οι φοβίες και τα τέτοια δεν έχουν θέση, πραγματικά καμιά θέση μέσα σε έναν αληθινό χριστιανό. Ο χριστιανός δεν φοβάται ούτε αντίχριστο ούτε τίποτα. Ξέρει ότι ο Θεός είναι παντοδύναμος, ότι μας αγαπάει και ο διάβολος και ο αντίχριστος έχουν δύναμη μόνο σε εκείνους που πηγαίνουν κοντά τους. Πάλι ο Άγιος Αυγουστίνος είπε ότι ο Χριστός ήρθε και έδεσε τον σατανά. Τότε πώς ο σατανάς που είναι δεμένος μας κάνει κακό? Είναι σαν ένα σκυλί που το έχουμε δεμένο με αλυσίδες. Αν είμαστε μακριά δεν μπορεί να μας δαγκάσει. Άμα πάμε όμως κοντά του, ενώ είναι δεμένο με αλυσίδες, θα μας δαγκάσει. Έτσι είναι και με τον σατανά. Αν είμαστε μακριά του, δεν έχει καμιά δύναμη επάνω μας. Δύναμη αποκτάει μόνο όταν ο άνθρωπος πάει κοντά στον σατανά και πάει φυσικά με την ζωή του. Αν η ζωή του είναι κοντινή σε αυτά που θέλει ο σατανάς, τότε βρίσκεται κοντά του και τότε τον παίρνει στην εξουσία του. Εντάξει. Άντε, τέλος πάντων. Σας κούρασα. Μονόλογος, δεν ξέρω, είναι ίσως και η ώρα που θέλουν να φύγουν. Ναι. Τι πράγμα? Ναι. Ναι, εντάξει, δεν είπα ότι γίνονται εν επιγνώση. Εντάξει. Η παρατήρηση ήταν πολλά πράγματα τα κάνουμε εν αγνία μας. Ναι, αυτό είναι το ουσιαστικό, ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που γίνονται εν αγνία, γιατί ακριβώς υπάρχει είναι τόσο διαστρεβλωμένη η εικόνα του χριστιανισμού σήμερα, ώστε πάρα πολλά πράγματα που είναι τελείως ξένα προς τον χριστιανισμό θεωρούνται χριστιανικά. Έτσι. Και αντιθέτως εκείνα που είναι τα πραγματικά χριστιανικά, εκείνα είναι τελείως άγνωστα. Έτσι. Το θέμα είναι όσο περισσότερο να μπορεί κανείς να έχει επαφή και με την Αγία Γραφή και με τους πατέρες της Εκκλησίας. Και όχι με αυτά που επικρατούν, αυτά τα καθιερωμένα, γιατί αυτά τα καθιερωμένα δεν είναι ο χριστιανισμός. Δεν είναι η Ορθοδοξία. Είναι απλώς αυτά που βρήκαμε
Θυμάμαι μια φορά, έξω από μια εκκλησία, ήταν ένας και πουλούσε διάφορα πράγματα όπως πουλάνε. Και είχε ακόμη και μάτια. Ήταν οφθαλμίατρος αυτός και πουλούσε μάτια για... Τα ξέρετε αυτά τα μάτια, Ναι, ναι. Και είχε βγει ένας δεσπότης εκεί και λέει «Α, έχεις και μάτια για το μάτιασμα, Ναι, όλα όπως τα παραλάβαμε θα τα κρατήσουμε, δεν θα αλλάξουμε τίποτα». Ναι, αυτός νόμιζε ότι αυτό είναι η παράδοσή μας, η Ορθόδοξη, το ξεμάτιασμα που λένε. Ναι. Άλλοι θεωρούν παράδοση Ορθόδοξη να βγάλουν τα μάτια του άλλου. Εντάξει. Παραδόσεις είναι αυτές, τι να κάνουν. Εντάξει. Ναι. Εντάξει, θα το επαναλάβω, γιατί η επανάληψη είναι μήτηρη της μαθήσεως. Repetitio mater studiorum. Ναι. Ναι. Ναι, αυτό είναι... Ωραία. Καλό θα ήταν, ήθελα να παροτρύνω μια άλλη συζήτηση που να έχει να κάνει ακριβώς με το πώς μερικά πράγματα τα έχουμε παρεμβουλεύσει στην πορεία των χρόνων και είτε τα παραλάβαμε ή έτσι τα συνηθίζουμε και είναι το πώς αυτό. Όλα αυτά που μας είπατε σήμερα, δηλαδή μας γεννήσαν πολλές απορίες. Δηλαδή δεν λύσαν τίποτα, Δεν λύσαν τίποτα, μόνο απορίες γεννήσανε. Πόρε τι έγινε. Δηλαδή σας έβαλα ενοχές κι άλλες, δεν σας φτάνουν αυτές που έχετε. Ναι. Ναι. Εσείς τώρα μας ανοίξατε τα μάτια για μερικές άλλες απορίες. Έτσι είναι. Ωραία. Δηλαδή, ναι. Όχι το θέμα, ναι, καλά, εντάξει, δεν είναι για απορίες και κυρίως να πω κάτι βέβαια. Το θέμα δεν είναι σε αυτά τα πρέπει που έχετε να μπουν άλλα πρέπει. Πώς να το πω, δηλαδή, ας πούμε, να αρχίσουμε λεπτομέρειες, αυτό πρέπει να γίνει έτσι, το άλλο πρέπει να γίνει έτσι, το άλλο πρέπει να γίνει έτσι και τέτοια. Το βασικό είναι, ας πούμε, το όλο θεμέλιο, το όλο το τέτοιο. Όχι αυτός ο μίζερος, αυτή η μίζερη θρησκευτικότητα, γιατί είναι πολύ μίζερη είναι αυτή. Δηλαδή, οι Ορθόδοξοι Έλληνες δεν νιώθουν χαρά. Δεν νιώθουν την χαρά του Χριστού, έτσι. Γιατί όλο λεπτομέρειες. Αυτό πρέπει να κάνουμε, όχι αυτό είναι τέτοιο, το ένα είναι σωστό, το άλλο είναι στραβό. Πάρα πολλές φορές αυτό που είναι σωστό το θεωρούν στραβό και το στραβό το θεωρούν σωστό, τέλος πάντων. Αλλά το θέμα είναι απλώς ότι με λεπτομέρειες, η μία λεπτομέρεια και τέτοια, αν χάνει κανείς, δηλαδή, πώς θα το πω, λένε δεν βλέπει το δάσος και βλέπει τα δέντρα, έτσι, το κάθε δέντρο. Φυσικά ο θρήσκος βλέπει ακριβώς ένα δέντρο, άλλο δέντρο και τέτοια, λεπτομέρειες, κάθεται στις λεπτομέρειες. Αυτό επιτρέπεται, το άλλο επιτρέπεται, είναι σωστό ή δεν είναι σωστό. Δηλαδή τώρα μου λέτε να έρθω και να σας πω ποια είναι τα σωστά, να σας δώσω ένα νέο κατάλογο, έτσι, δεν σας φτάνουν οι κατάλογοι που έχετε. Και να γράψουμε καινούριο. Αυτό ξέρετε τι μου θυμίζει? Μου θυμίζει τους επαναστάτες που ρίχναν τους τυράννους και βάζαν τη δική τους τυραννία. Έτσι δεν είναι? Αν τα λέω σωστά το θέμα, είπαμε, όποιος νομίζει ότι είναι σωστός, βρίσκεται στη μεγαλύτερη πλάνη. Δεν είναι το θέμα το σωστό. Απλούστατα, πώς να το πω, μην ξεκινάμε από μια βάση που δεν είναι χριστιανική. Δεν είναι το θέμα κατά πόσο θα είμαστε σωστοί ή όχι. Σωστοί δεν θα γίνουμε ποτέ, έτσι. Ο χριστιανισμός γι' αυτό είναι μια επανάσταση που ποτέ δεν μπορεί να ολοκληρωθεί, γιατί οι στόχοι του χριστιανισμού είναι πολύ μεγάλοι. Δεν μπορούμε να τους φτάσουμε, έτσι. Δεν ολοκληρώνεται. Ποτέ μην πούμε ότι γίναμε σωστοί χριστιανοί. Έτσι. Γι' αυτό και για τους Αγίους δεν λέμε ποτέ είναι θεοθέντες οι Άγιοι. Θεούμενοι. Σε διαδικασία δηλαδή, θεούμενοι, διαρκώς δηλαδή. Σε μια πορεία προς τον Θεό, έτσι.
και όχι θεοθέντες. Δεν έγιναν θεοί οι Άγιοι, έτσι. Καταλαβαίνετε, θεούμενοι. Μετά θάνατον, εντάξει. Αλλά στη ζωή αυτή κάθε στιγμή μπορεί να πέσεις, έτσι, δεν είναι κάτι. Κανένας μη θεωρήσει ότι βρίσκεται στο σωστό δρόμο και τέτοια. Έτσι. Αλλά εκείνο που έχει σημασία δεν είναι οι λεπτομέρειες τόσο όσο το να εμπλέκεται κανείς σε λεπτομέρειες και να χάνει το βασικό. Και το βασικό είναι η ένωση με τον Χριστό και η βεβαιότητα αυτή ότι ο Χριστός είναι μαζί μας, είμαστε ένα με τον Χριστό. Αυτό που έκανε, βλέπετε, τους μάρτυρες, Δηλαδή, μην φανταστούμε ότι ένας μάρτυρας ήξερε τα πάντα, ας πούμε, θεολογίες και τέτοια, έτσι. Ήταν απλοί άνθρωποι που δεν ξέραν πολλά πράγματα. Νιώθαν ενωμένοι με τον Χριστό. Δεν χωρίζονταν από τον Χριστό με τίποτα. Τους κόβαν, χωρίζονταν από τα χέρια τους, χωρίζονταν από τα πόδια τους, από τον Χριστό δεν χωρίζονταν. Από το σώμα Χριστό. Πολλά άλλαξαν. Γιατί απλούστατα όταν πια έπαψε να διώκεται επισήμως ο χριστιανισμός, άρχισαν να εισραίουν στον χριστιανισμό πλήθη. Σου λένε τώρα που άλλαξε η κυβέρνηση θα πάμε με το νέο κόμμα. Έτσι δεν γίνεται πάντα με τα κόμματα. Τι γίνεται, όποιο κόμμα είναι δημοφιλές, τρέχουν οι σαβούρες από τα άλλα κόμματα, τρέχουν εκεί. Λοιπόν, πάντα γίνεται αυτό. Κάποιον λοιπόν του είχαν πει πριν από πολλά χρόνια αυτό. Καλά εσύ ήσουν προηγουμένως με το άλλο κόμμα το οποίο κυβερνούσε. Τώρα γιατί έγινες, πώς άλλαξες τώρα? Δεν άλλαξα εγώ, αυτοί άλλαξαν. Δηλαδή άλλαξε η κυβέρνηση. Εντάξει. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι γίνανε πάρα πολλοί χριστιανοί από τότε που επεκράτησε ο χριστιανισμός κατά κάποιον τρόπο. Δεν επεκράτησε ο αληθινός χριστιανισμός εννοείται. Απλούστατα οι αυτοκράτορες, οι εξουσίες λέγαν ότι είναι χριστιανοί. Όλοι γίναν χριστιανοί. Με αποτέλεσμα τι? Στους επισκόπους, λέει κάπου ο Άγιος Γρηγόρος ο θεολόγος για κάποιους επισκόπους της εποχής του. Έτσι, χθες εν θεάτρης μέσος, σήμερον αυτός ξένον θέαμα. Χθες, λέει, σύχναζες στα θέατρα. Έτσι, σήμερα είσαι ο ίδιος παράδοξο θέαμα. Θέατρο είσαι εσύ ο ίδιος, που έγινες επίσκοπος δηλαδή. Καταλαβαίνετε? Αφού γλέντισε τη ζωή του δηλαδή, μέσα στα θέατρα και στα τέτοια, ναι, μετά έγινε ο ίδιος θέατρο. Έτσι, γιατί θέατρο ένας επίσκοπος που δεν πιστεύει, απλούστατα κάνει μια θεατρική παράσταση, έτσι δεν είναι? Πώς το λέει έτσι, παράδοξον θέαμα. Σήμερα εσύ ο ίδιος, εντάξει. Και επίσκοποι γίναν και τι δεν γίναν. Και γι' αυτό βλέπουμε από τότε αρχίζει μια φυγή ανθρώπων που θέλανε αληθινότερο χριστιανισμό στο μοναχισμό. Τότε γεννιέται ο μοναχισμός. Που σημαίνει μια φυγή από έναν εκκοσμικευμένο χριστιανισμό. Δεν νιώθαν πια ότι μέσα στις εκκλησίες ήταν εκείνο το παλιό, έτσι, ο αληθινός χριστιανισμός, και φεύγαν και κάναν δικές τους κοινότητες έξω από τις πόλεις τις χριστιανικές πια. Έτσι. Και στο τέλος βέβαια καταντούμε σε έναν χριστιανισμό που είναι πιο έτσι, όσο περνάνε οι αιώνες γίνεται πιο ατομιστικός, γιατί είχε χαθεί αυτή η έννοια του σώματος Χριστού. Δεν νιώθαν ενωμένοι. Γι' αυτό βλέπουμε και να αρχίζουν οι εκκλησίες να γίνονται μικρές. Οι πρώτες εκκλησίες ήταν, αν δείτε τις παλιές εκκλησίες, είναι μεγάλες και με πολύ φως. Με πολύ φως να βλέπει ο ένας τον άλλον, γιατί νιώθανε όλοι ότι είναι μέλη του ενός σώματος. Το καταλαβαίνετε αυτό? Μεγάλες εκκλησίες. Δείτε τον Άγιο Δημήτριο, τι φωτεινή εκκλησία είναι και τέτοια. Όταν έπεσε αυτό το πράγμα, η συνείδηση ότι είναι ενωμένοι σε ένα σώμα Χριστού και ο καθένας σκεφτόταν τον εαυτό του ατομιστικά, προτιμούσαν να κάνουν μικρά εκκλησάκια, σκοτεινά μάλιστα, ώστε να πηγαίνουν εκεί, να κρύβονται σε μια γωνία και τέτοια και να μην βλέπει ο ένας τον άλλον. Βλέπετε, οι επόμενες εκκλησίες των επομένων αιώνων είναι μικρές και σκοτεινές. Μικρά παραθυράκια, έτσι. Βλέπετε πώς αλλάζει η νοοτροπία, Ενώ πρώτα λέγανε εμείς, μετά γίνεται εγώ. Έτσι. Αλλά αυτό βλέπετε είναι τελείως αντίθετο προς το αληθινό πνεύμα του χριστιανισμού. Όσο είναι δυνατόν μέσα στα όρια μιας ενορίας, ας πούμε, ξέρω εγώ, να ξαναζήσουν οι ενορίτες, όσοι τέλος πάντων, όσοι.
Γιατί πολλοί, είπαμε, έρχονται στην εκκλησία για να ανάψουν το κερί και να ζητήσουν κάποιο ρουσφέτη από τους Αγίους. Έτσι, ή από την Παναγία και λοιπά. Ναι, λοιπόν, πώς να το πω, δηλαδή, αν μπορούσαν οι χριστιανοί να ζήσουν αυτή την έννοια του σώματος του Χριστού, τα πράγματα αλλάζουν, Έτσι. Είναι δηλαδή κάτι βασικά πράγματα που πρέπει να αλλάξουν και όχι απλώς να αντικαταστήσουμε αυτά τις συνταγές που υπάρχουν με νέες συνταγές. Όχι νέες συνταγές. Δεν είναι ο χριστιανισμός δεν είναι μαγειρική. Τώρα βέβαια οι καλές νοικοκυρές θα θυμώσουν που μιλάω για τη μαγειρική περιφρονητικά, αλλά πώς να το κάνουμε? Εντάξει, κρατήστε τη μαγειρική, αλλά όχι και ο χριστιανισμός να γίνει μαγειρική με συνταγές. Όχι, προς Θεού. Θα πείτε, ευχαριστώ, δεν μου αρέσει αυτή η συνταγή. Τι να γίνει? Καλά, εντάξει. Ξέρω, δεν είναι αλήθεια. Δεν σας, όχι, κοιτάξτε, αυτά τα πράγματα που είπα, δεν τα είπα έτσι για να... σαν κατηγορία και τέτοιο. Απλούστατα είναι κάτι όμορφα πράγματα του αληθινού χριστιανισμού, να τα μάθετε, έτσι, ναι. Δεν σας είπα δηλαδή, πώς να πω δικά μου λόγια, έτσι, καταλαβαίνετε. Σας ανέφερα κείμενα από τους Αγίους, από την Αγία Γραφή, από τους πατέρες, έτσι. Εντάξει, αυτά όλα εκπροσωπούν τον αληθινό χριστιανισμό, την αληθινή Ορθοδοξία, έτσι. Δεν είναι λόγια ενός παπά, καταλαβαίνετε. Εντάξει. Δεν είναι, πώς να το πω, ένα κήρυγμα που επαναλαμβάνουμε αυτά που λέγονται συνέχεια, έτσι. Όχι, είναι πράγματα που είναι βγαλμένα από τους Αγίους, βγαλμένα από την Αγία Γραφή, έτσι, αλλά που τα ξεχνάμε, εντάξει. Ναι. Κάνω μια ερώτηση. Είναι σωστό όταν εγώ, ας πούμε, προσωπικά πολλές φορές λέω, Θεέ μου, δείξε μου εσύ τον τρόπο. Ναι. Κάνω. Αυτό είναι κακό. Για κάτι που με απασχολεί. Όχι, το κακό θα ήταν αν ήξερες ποιο είναι το σωστό και έλεγες αυτό είναι το σωστό. Και είναι τόσοι άνθρωποι που νομίζουν ότι ξέρουν το σωστό και φυσικά ζητάμε από τον Θεό να μας δείξει. Εμπιστευόμαστε στον Θεό. Φυσικά. Πώς να το πω. Θα ήταν λάθος να έλεγα, ξέρω. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς, μερικοί που έρχονται και μου λένε να προσευχηθώ γιατί στάσου να σου πούμε και λεπτομέρειες, λέω. Άντε, θα πω τώρα στον Θεό, κάνε αυτό, κάνε εκείνο και θα με ακούσει ο Θεός. Τους λέω πρώτα, μην περιμένετε ότι εμένα με ακούει ο Θεός, δεν με ακούει. Λοιπόν, να τους κόψω τον βήχα. Αλλά, έχω προσευχηθεί για άρρωστο και έχω ζητήσει να γίνει. Στον άρρωστο τι να ζητήσεις, εκεί δεν υπάρχουν άλλα πράγματα. Ναι, εντάξει. Κοιτάξτε, μερικές φορές... Εντάξει. Μερικές φορές, βέβαια... Όχι, παιδί μου, δεν είναι... Ρώτα τον Χριστό, είπαμε, όχι εμένα. Ναι, είπαμε, όταν ρωτάς τον Χριστό είναι εντάξει. Όταν ρωτάς εμένα είναι λάθος. Εντάξει. Γιατί, ρε? Εντάξει. Ναι, δηλαδή ο άλλος να σου πω λεπτομέρειες για να ξέρεις τι να ζητήσεις. Τι θα ζητήσω? Θα προσευχηθώ από τον Θεό να κάνει εκείνο που είναι το καλό που το ξέρει ο Θεός, δεν το ξέρω εγώ. Δηλαδή άκουσα κάποια, πώς νευρίασα τώρα, η μάνα της έχει καρκίνο. Και ο αδερφός της λέει, ο αδερφός της ανησυχεί μήπως δεν αντέξει η καρδιά της και πάει από καρδιά. Τρελάθηκες, λέω. Μακάρι να πάει από την καρδιά να γλιτώσει όλο αυτό το βάσανο. Τι ανοησίες είναι αυτές? Να μην πεθάνει δηλαδή και να κρατιέται να βασανίζεται. Αντιλαμβάνεστε τι αηδίες ζητάνε οι άνθρωποι? Ζητάνε αηδίες. Δηλαδή ένας έχει καρκίνο, έτσι καταλαβαίνετε, που θα υποφέρει και οι άλλοι ανησυχούν μη πεθάνει από την καρδιά.
Μακάρι να πεθάνει από την καρδιά, να γλιτώσει. Μα τι να πω πια. Η λογική των ανθρώπων είναι τόσο ηλίθια. Γι' αυτό ζητάνε και πράγματα στις προσευχές που είναι ηλίθια. Πόσες φορές ζητάνε ηλίθια πράγματα, έτσι, για τις προσωπικές τους φιλοδοξίες, για τα οικονομικά τους, για το ένα, για το άλλο. Το καταλαβαίνω να ζητάς για τα οικονομικά σου αν είσαι σε τρομερή κατάσταση, αλλά να ζητάς να πετύχει το ένα, να γίνει το άλλο, να αποκτήσεις λεφτά και τέτοια, ή να κάνεις τέτοια. Ένας είχε τάξει, άμα πάρει πολλά λεφτά θα χτίσει ένα εκκλησάκι. Μπράβο. Έτσι. Έταξε λοιπόν να χτίσει ένα εκκλησάκι, εάν πετύχει και τέτοια. Εξάλλου έχουμε και τέτοια παραδείγματα. Στο Λος Άντζελες να πάτε, θα δείτε μια εκκλησία καταπληκτική, ορθόδοξη ελληνική, την Αγία Σοφία. Καταπληκτική εκκλησία. Αυτή την έχτισε ένας παραγωγός ταινιών, Σκούρας Φιλμ. Λοιπόν, αυτός είχε πει, είχε τάξει, αν πετύχει εκεί στις ταινίες του και τέτοια, θα χτίσει μια μεγάλη και υπέροχη εκκλησία. Πέτυχε, έγινε μεγάλης παραγωγός ταινιών και έχτισε αυτή την εκκλησία. Ωραία. Δεν δυσαρεστήθηκα που την έχτισε, εντάξει, αλλά βέβαια όχι ότι αυτό είναι, τι να πω τώρα, το τέτοιο. Βοήθαμε να γίνω πάμπλουτος και θα δώσω και σε σένα. Έτσι. Όχι αυτά τα πράγματα, αυτά δεν είναι. Εντάξει, βέβαια θα μου πείτε, ο άνθρωπος έκανε καλό, έχτισε μια πολύ όμορφη εκκλησία. Αλλά όχι να το πάρουμε αυτό σαν τέτοιο. Το χαίρομαι που χτίστηκε αυτή η εκκλησία. Ωραία. Αλλά πώς να το πω, δεν είναι αυτό ο χριστιανισμός, έτσι. Εντάξει. Εντάξει, για εκείνον σε σχέση με τους άλλους που μόνο να κλέψουν και να κάνουν, αλλά όχι ότι αυτό είναι ο αληθινός χριστιανός, έτσι. Καλό είναι, το προτιμώ να κάνουν, ας πούμε, μια δωρεά και ένα τέτοιο, παρά... Έτσι. Ναι. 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 Τώρα το θέμα είναι, ζητήστε εσείς, αλλά πέρα από όλα να λέτε γεννηθείτε το θέλημά σου. Εντάξει, από εκεί και πέρα ζητήστε ό,τι περνάει από το μυαλό σας, τι να σας πω. Δεν θα κάνουμε συνταγές τι πρέπει να ζητήσετε, τι όχι. Αλλά από εκεί και πέρα να ξέρουμε ότι μπορεί αυτό που ζητάμε δεν είναι σωστό, έτσι. Εντάξει. Και μη θυμώνουμε, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που αν δεν γίνει αυτό θυμώνουνε. Έτσι, εγώ να δείτε τι βρυσίδι έχω φάει από ανθρώπους που ζητούσαν από το Θεό κάτι δεν έγινε και βρίζαν τον Θεό, βρίζαν και εμένα επειδή νομίζαν ότι είμαι αντιπρόσωπος του Θεού. Άλλη βλακεία αυτή, ότι οι ιερείς είναι αντιπρόσωποι του Θεού. Αυτό είναι βλακεία ή δεν είναι? Είμαστε αντιπρόσωποι του Θεού? Είμαστε αντιπρόσωποι του Θεού? Είμαστε? Δηλαδή είμαστε εκτελεστές. Μπαμ. Κοιτάξτε, η λέξη αντιπρόσωπος του Θεού μας ήρθε από την Δύση. Για πρώτη φορά εκεί αντιπρόσωπος του Θεού έγινε ο Πάπας, έτσι. Λοιπόν, να ξέρετε ότι εφόσον ο Θεός είναι πανταχού παρών, δεν χρειάζεται αντιπροσώπους, Το καταλαβαίνετε αυτό? Αντιπρόσωπος υπάρχει μόνο όταν απουσιάζει ο εκπροσωπούμενος. Δηλαδή, γίνεται μια τελετή, καλούνε τον νομάρχη. Δεν πάει ο νομάρχης, πάει αντιπρόσωπος του νομάρχη. Αν είναι ο νομάρχης, δεν θα υπάρχει και αντιπρόσωπος. Εφόσον λοιπόν ο Θεός είναι πανταχού παρών, δεν χρειάζεται αντιπροσώπους. Το καταλάβατε αυτό? Σκεφτείτε πόσα πράγματα έχουμε πάρει από την Δύση, Και λέμε, φωνάζουν οι Ορθόδοξοι εδώ, εναντίον του Πάπα και ξέρω εγώ. Το τι παπικά πράγματα έχουμε πάρει εδώ, που εκεί τα έχουν πετάξει. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που εκεί πια δεν ισχύουν και ισχύουν σε εμάς. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Δηλαδή εκείνοι καταλάβανε, διορθώθηκαν, έτσι. Και οι δικοί μας τα έχουν αυτά και τα θεωρούν ορθόδοξα. Τι να πω, πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή η αλλίωση που έχει γίνει στον χριστιανισμό είναι πολύ μεγάλη. Έτσι, πολλά πράγματα δεν θεωρούνται σπουδαία, αλλά είναι. Διάκονοι των μυστηρίων του Θεού. Έτσι. Το λειτουργός φυσικά αυτό σημαίνει έργο για τον λαό. Όχι απλώς του Θεού δηλαδή, του λαού είναι, για τον λαό είναι. Δηλαδή αυτά που κάνει ο ιερέας δεν είναι για τον Θεό. Δεν χρειάζεται ιερής ο Θεός, το καταλαβαίνετε? Δεν χρειάζεται ο Θεός ιερής.
Είναι για τους ανθρώπους. Οι υπηρέτες του λαού του Θεού είναι, έτσι. Το αντιλαμβάνεστε, στα λατινικά βλέπετε, γι' αυτό λέγεται ο λειτουργός minister. Τι θα πει minister? Μαγκίστερ είναι αυτός από το Μάγνους, Μάγκης, μεγάλος μείζον, ο μεγαλύτερος μαγκίστερ. Χρησιμοποιείται κυρίως για τους δασκάλους, το μαγκίστερ, το μάστερ που λένε. Έτσι, το minister είναι από το μίνους, που θα πει λιγότερο. Είναι ο κατώτερος. Minister είναι ο υπηρέτης. Έτσι, το καταλαβαίνετε αυτό? Δηλαδή ο ιερέας δεν είναι αρχηγός του λαού, είναι υπηρέτης του λαού του Θεού. Έτσι, εξάλλου ο Κύριος μας το είπε. Όποιος θέλει να είναι πρώτος θα γίνει έσχατος. Και ο ηγούμενος όσο διακονών. Καταλαβαίνετε, μέσα στον χριστιανισμό όλα είναι ανάποδα από ό,τι στον υπόλοιπο κόσμο ή στις διάφορες θρησκείες του κόσμου. Είναι ανάποδα. Πολύ ανάποδος είναι ο χριστιανισμός. Αν δεν το καταλάβετε ότι ο χριστιανισμός είναι ανάποδος, τίποτα δεν καταλάβετε. Ανάποδος, το καταλαβαίνετε, όλα είναι ανάποδα στον χριστιανισμό. Έτσι. Εντάξει. Σε σχέση με τον κόσμο. Τώρα ποιο είναι το σωστό? Το ανάποδο του χριστιανισμού ή το σωστό του κόσμου? Εκείνο διαλέξτε. Αλλά να ξέρετε, δεν είναι ο χριστιανισμός κάτι παράλληλο προς τον κόσμο ή προς τις θρησκείες του κόσμου. Όλα τα ανατρέπει. Η ανατροπή των πάντων είναι. Τίποτα δεν αφήνει όρθιο ο χριστιανισμός, εντάξει, ο αληθινός χριστιανισμός. Ο άλλος είναι ο συμβιβασμένος χριστιανισμός, ο κοσμικευμένος, που καλό και αυτό, καλό και εκείνο κλπ. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Τέλεστε. Εντάξει, ας τις ευχαριστήσεις. Άσε τώρα τους ανθρώπους τόση ώρα. Τι πράγμα? Α. Ναι. Το σίγουρο είναι ότι επειδή το θέλετε κι εσείς, θα τους πατέρες να κάνετε. Αλλά όχι για συνταγές και καταλόγους. Όχι συνταγές.